Μπρούνο, σε παρακαλώ. Μην κλείσεις το τηλέφωνο. Μπρούνο, αγάπη μου, για σένα παράτησα τον άντρα μου. Τα παιδιά μου. Μπρούνο, αν κλείσεις το τηλέφωνο είναι σαν να με σκοτώνεις. Το κλείσε. Όχι, το κλείσε. Δεν το πιστεύω. Μπρούνο, κατέστρεψα για σένα μια νύχτα τη ζωή μου. Αντίο. Για πάντα. Παρακαλώ. Α, όχι, ο κύριος υφυπουργός δεν έχει έρθει ακόμη. Ναι, μιλάτε με τη γυναίκα του. Α, εντάξει, παρακαλώ, καλέστε αργότερα. Ευχαριστώ. Μπρούνο, κατέστρεψα για σένα μια νύχτα τη ζωή μου. Αντίο, για πάντα. Καλέ, το tweet, madam, το tweet. Καλέ, το tweet. Να κάνω τη δουλειά μου. Καλέ, σε ψέματα το κάνω, δεν θέλω να πεθάνω. Θέατρο παίζω. Θέατρο. Yes. Ανήλω καλλίνικα. Από αυτό. Θέατρο ακριβώς. No bang bang. Θέατρο, no bang bang. No bang bang. Θέατρο. Ναι, θέατρο. Πάμε πάλι. Μπρούνο, κατέστρεψα για σένα μια νύχτα τη ζωή μου. Αντίο, για πάντα. Κάντε πάλι. Μπέν, μπέν, μπέν. Ούτε μια πρόβα της προκοπής δεν μπορεί να κάνει κανείς εδώ μέσα. Μπα, καινούρια υπηρέτρια. Όλο καινούρια, μάλιστα το βράδυ την πήραμε. Καλορίζικη. Ελπίζω αυτή να σου φτουρήσει. Καλή είναι, μωρέ, ξέρει. Έχει όμως ένα ελάττωμα. Ξέρει μόνο 5 λέξεις στα αγγλικά. Γιατί εσύ ξέρεις περισσότερες. Τέλος πάντων. Και πώς συνεννοείστε? Μωρέ, τσάτρα, πάτρα. Τι το θες, καλέ, το πιστόλι? Αποφάσισες επιτέλους να βάλεις τέρμα στη ζωή σου? Όχι, καλέ, κάνω πρόβα στο καινούριο μου ρόλο. Μήπως πέρασε από εδώ, γιος μου? Δεν θα είναι στο Υπουργείο μαζί με τον Απόστολο. Πήρα τηλέφωνο και μου είπανε ότι ο άντρας σου και ο Γιάννης φύγανε. Όπου να είναι θα έρθουν, περίμενε. Μήπως κάνεις κάτι και σε ενοχλώ? Σου είπα, πρόβα. Κάτι σοβαρό εννοώ. Τι θες να πεις, ότι δεν είναι σοβαρό πράγμα το θέατρο? Σοβαρό, χρυσή μου αδερφή. Είναι ότι βγάζει λεφτά. Και εσύ από το θέατρο μόνο μέσα μας έχεις βάλει. Μπορεί να μην έχω εμπορικές επιτυχίες, έχω όμως καλλιτεχνικές. Οι κριτικοί είπαν ότι είχα μεγάλη επιτυχία πέρυσι στο Οίκτος Ενοχής. Ένας το έγραψε και αυτός ήταν συμμαθητής του Απόστολου στο κολέγιο. Ας μην ήταν ο άντρας σου στη μέση και σου έλεγα. Τώρα αυτό έρθες να μου πεις μεσημεριάτικα. Εγώ το γιο μου ψάχνω. Αυτό το λέω παρεπιπτόντος. Αχ, μόνο καημένος ο παπάς συμμεριζόταν τις καλλιτεχνικές μου ανησυχίες. Ναι, γιατί ήταν γεροξεκούτης γι' αυτό. Γεροξεκούτης ο υπουργός Τάντος? Όχι, ήταν καλά που έβαλε όρο στη διαθήκη του να γίνει το πατρικό μας σπίτι στη Ζαχάρο Μουσιωτάντου. Γιατί δεν το άξιζε τέτοιος πολιτικός που ήτανε? Ναι, αλλά δεν μπορούμε να το πουλήσουμε. Ναι, αλλά μπορούμε να πηγαίνουμε όποτε θέλουμε. Ναι, άλλη όρεξη δεν είχα. Να τρέχω για διακοπές στη Ζαχάρο. Τέλος πάντων, δεν θα μαλώσουμε τώρα και για το μακαρίτι τον μπαμπά. Εγώ αυτό παρεπιπτόντος το λέω. Παρεπιπτόντος και παρεπιπτόντος θα ανοίγεις όμως το σταματάκι σου. Καλά, καλά, καλά. Δεν πρόκειται να ξαναμιλήσω αν αυτό σε πειράζει τόσο πολύ. Τέλος πάντων. Me open, you, bang bang. Γιατί καλέ κάνει έτσι αυτή? Της εξηγούσα πριν ότι παίζω θέατρο. Α, και σου λέει ότι θέλει σκότωμα, Θα σου έλεγα τώρα. Γεια, εδώ είσαι μαμά. Παιδί μου, σε ψάχνω από τις 12. Έλα Γιάννη μου, γιατί η μάνα σου όση ώρα σε περιμένει, κοντεύει να θάψει όλη την οικογένεια. Γιάννη μου, σε θέλω για κάτι σοβαρό. Ο Απόστολος δεν ήρθε μαζί σου. Πέρασα από το γραφείο του μπαμπά και είπε ότι θα έρθει σε λίγο. Γιάννη, είναι πολύ σημαντικό αυτό που θέλω να σου πω. Μα πρέπει να περιμένω τον Απόστολο εδώ. Πρέπει να σου μιλήσω ιδιαιτέρως. Μπορείτε να τα πείτε και εδώ, εγώ έτσι κι αλλιώς πρέπει να κάνω την πρόβα μου. Παιδί μου, Ναι, μαμά.
Εγώ είμαι η μητέρα σου. Το έχω υπόψη. Εσύ είσαι το παιδί μου. Μαμά, για να συστηθούμε με ήθελες? Όχι. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι είσαι το μοναδικό παιδί που έχω. Από όσο ξέρω είμαι. Και θέλω να ξέρεις ότι, και να σου πω, θα στο λέω σαν μάνα σου. Μα σαν τι θα μπορείς να το πεις, σαν συνυφάδα μου? Αχ, παιδί μου, σαν τη μάνα σου δεν σ' αγαπάει κανείς. Ούτε η φίλη σου, ούτε η γυναίκα σου. Μαμά, μην ξαναπιάνουμε το θέμα της Ρίτας. Τη Ρίτα την αγάπησα, την παντρεύτηκα και δεν σου πέφτει κανένας λόγος. Αχ, παιδί μου. Αχ, πόσα λίγα ξέρεις. Πόσα λίγα ξέρεις. Γιάννη μου, η Ρίτα είναι γυναίκα σου. Μαμά, δεν έχω πάθει αμνησία, το θυμάμαι και αυτό. Ο Απόστολος είναι θείος σου. Ναι, μαμά, η Μόνικα είναι θεία μου, ο Μάκης είναι πατέρας μου, εσύ η μάνα μου και εγώ είμαι εγώ. Πού θες να καταλήξεις? Αχ, παιδί μου, αχ, εσύ δεν ξέρεις. Είσαι τόσο αθώος. Εμείς οι γυναίκες είμαστε υποκρίτριες, αχάριστες, ξεδιάντροπες. Δηλαδή τώρα τι θες να πεις, ότι η Ρίτα είναι υποκρίτρια, αχάριστη και ξεδιάντροπη? Κυρίως αυτή. Ό,τι και να πεις για τη Ρίτα δεν σε ακούω, γιατί ποτέ σου δεν τη χώνεψες. Πάντα τη θεωρείς παρήσακτη στη φοβερή οικογένειά μας. Μάλιστα, Γιάννη, γιατί εσύ είσαι ο εγγονός του Υπουργού Ταν. Σιγά τον γεροξεκούτη. Γεροξεκούτης ο Υπουργός Τάντος. Λέει γεροξεκούτη το μακαρίτι το μπαμπάκα μου. Ναι, σπουδαίος πολιτικός που πούλησε τα μισά του τσιφλί για να γίνει βουλευτής. Τέλος πάντων, δεν θέλω να σου πω για τον μπαμπά μου. Γιάννη, ο Απόστολος είναι θείος σου. Και η Ρίτα είναι γυναίκα σου. Να τα πάλι συστάσεις. Άρα η Ρίτα είναι ανιψιά του. Ναι, εξ αγχιστίας. Τι θα έλεγες αν αυτή η αγχιστία μοιχευόταν? Θέλω να πω, αν μύχευαν την αγχιστία. Μα τι λες τώρα, τι θες να πεις? Θέλω να πω, η Ρίτα τάχει με το θείο σου τον Απόστολο. Τι είπες? Αυτό που άκουσες. Μα καλά, σαν δεν τρέπεσαι μεγάλη γυναίκα, κατεβάζεις τέτοιες ιδέες από το κεφάλι σου. Μεγάλη γυναίκα, το αντιπαρέρχομαι. Όσο για το άλλο. Αυτό που κάνεις είναι πολύ πρόστιχο. Η Ρίτα είναι 6 μηνών έγκυος. Σε 3 μήνες θα γεννήσει το παιδί μου. Αυτό παίζεται. Είσαι άρρωστη. Άρρωστη, άρρωστη. Λοιπόν, να. Τι είναι αυτό? Αχ, τι έκανα. Κατέστρεψα το γάμο του παιδιού μου. Μη παιδί μου, μη Γιάννη μου, μη τις βλέπεις. Μη παιδί μου, μη τις βλέπεις. Μέχρι σε αυτό το σημείο έφτασες. Να πας και να... Όχι εγώ, παιδί μου. Ο detective της τράβηξε. Έβαλες και detective. Το πλήρωσα κάτι παραπάνω, αλλά έκανε καλή δουλειά, όπως βλέπεις. Αχ, θα σκοτωθεί, είναι τόσο ευαίσθητος. Μη παιδί μου, μη Γιάννη μου, πού πας, μη. Δεν πήγα να σκοτωθώ και να ήθελα δεν μπορούσα, αφού είμαι στο ισόγειο. Και τι πειράζει. Μπορεί να ήθελες να κρεμαστείς με το λάστιχο του ποτίσματος. Φέρτα εδώ, καλέ. Εσύ, go. Μάτια. Παιδί μου, από καιρό είχα υποπτευθεί ότι η Ρίτα σαβατά. Αλλά να πάει ο νους μου στον Απόστολο. Έχεις και εκείνη την αδερφή μου, που
που κοιμάται με τα τσαρούχια. Δεν ανοίγει τα στραβά της να το συμμαζέψει λιγάκι. Τι τις θέλεις φωτογραφίες? Αφήσεις να τους καμαρώνω. Πού πας, αγόρι μου? Απέναντι στο σπίτι μου. Έχεις σκοπό να κάνεις? Κάτι πέρασε από το μυαλό μου. Τι πας να κάνεις, παιδί μου? Αχ, τι έκανε κακούργα. Διαζύγιο να της δώσεις να ησυχάσουμε επιτέλους από αυτήν. Μη στεναχωριέσαι και ξέρω τι θα κάνω. Πρέπει να το συζητήσουμε, να σε βοηθήσω. Να μου λείπει η βοήθεια σου, μαμά, την είδα. Αχ, σκέψου τη θέση σου, το σκάνδαλο. Αχ, τι έκανε κακούργα, τι έκανα. Τι φωνές είναι αυτές και δεν μπορώ να κάνω πρόβα? Και τι φωνάζεις? Τίποτα, χρυσή μου. Κάνε εσύ την πρόβα σου. Μα τι θες και γκρινιάζεις πάλι? Αλλά από μικρή γκρινιάρα ήσουν. Πάρε τι θες και γκρινιάζεις. Η εταιρεία του άντρα σου φέρνει τη μία εργολαβία μετά την άλλη από τότε που ο Απόστολος έγινε υφυπουργός. Αχ, έχεις και έναν υπέροχο γιο και μια γλυκύτατη νύφη. Γλυκύτατη, η Ρίτα. Ας γελάσω χωρίς όρεξη. Δεν την ξέρεις γι' αυτό. Μα γιατί την κατηγορείς καλέ συνέχεια? Τι να σου πω τώρα. Έχε χάρη που είμαι μάνα. Έχεις αναρωτηθεί εσύ ποτέ σου πως η Ρίτα σε τόσο λίγο χρονικό διάστημα κατάφερε και έγινε ιδιαίτερα του άντρα σου? Τι εννοείς πως? Όλοι στο Υπουργείο με μέσο μπαίνουνε. Θα την κατηγορήσεις τώρα και γι' αυτό? Εξάλλου, ο Γιάννης είναι σύμβουλος στο Υπουργείο. Την πήρε Απόστολος για να είναι κοντά στον άντρα της. Ακόμη εκεί έχεις μείνει εσύ. Αλλά τι κάθομαι και συζητάω μαζί σου. Πάντα ήσουν βραδίνους. Καλά. Βρε ζημιά που πάθαμε! Τι θα πούμε τώρα στον Υπουργό Μάκη? Ήρθαν τα πατζανάκια. Μπα, εδώ είσαι και τι! Τι έγινε, Απόστολη, τι πάθατε? Συμφορά! Συμφορά! Καταστροφή! Καταστροφή! Γιατί αναστενάζεις, Απόστολε? Σας πέσαν τα καράβια σας έξω. Ένα τέτοιο πράγμα. Μα αφού δεν έχουμε καράβια, αγάπη μου. Ο λόγος το λέει η Μόνικα. Α, όχι, το πες κι εσύ. Σταμάτα, χρυσή μου, να μας πούνε επιτέλους τι έγινε. Καλά. Έπεσε μια από τις πολυκατοικίες μας. Στο Φάιερ ή στον Ιπποκράτος? Στο Ντουμπάι! Στο Ντουμπάι. Έχουμε εμείς πολυκατοικίες στο Ντουμπάι. Μα πού ζεις ρε Μόνικα, δεν μεσολάβησε ο Απόστολος για να κάνει η εταιρεία μου εργατικές πολυκατοικίες στο Ντουμπάι! Στο Ντουμπάι. Αυτό έγινε πέρυσι. Φέτος τελειώσαμε. Τελειώσανε. Και λοιπόν, Χτίσαμε καμιά 15 και πάνω που πάνε να κάνουν τα εγγένεια, με το που πάει ο Ημήρης να κόψει την κορδέλα, κάνει ένα πράτς και πέφτει. Πράτς και πέφτει. Ο Ημήρης. Όχι ρε Μόνικα, η πολυκατοικία! έπεσε τη στιγμή που έκοβε την κορδέλα. Δυστυχώς. Καλά, ολόκληρη πολυκατοικία σε μια κορδέλα στηριζόταν. Όχι, χρυσή μου. Παρεπιπτόντος, έπεσε η πολυκατοικία. Και μόνο μία έπεσε. Γιατί μία δεν σου φτάνει! Δεν σου φτάνει. Μα ποιο ζώον έκανε τα σχέδια? Ο γιος μας. Ο γιος μας. Ο γιος σου θέλω να πω και. Ο Γιάννης αποκλείεται να έκανε λάθος. Το παιδί σπούδασε στο Χάρβαρντ. Φαντάσου να σπούδαζε και εδώ. Θα πέφτανε όλες. Όχι τώρα να τα ρίξετε και στο Γιάννη. Μην προσπαθείς να το δικαιολογήσεις. Και τι, ο γιος μας είναι ένας ανίκανος. Ανίκανος. Εσένα ειδικά, Απόστολε, σου απαγορεύω να πιάνεις στο στόμα σου το Γιάννη, γιατί άντε! Όσο για σένα, ο Γιάννης είχε κάνει τη μελέτη για το λιμενοβραχίωνα που έφτιαξες και βούλιαξε. Ή μήπως φταίει ο Γιάννης για εκείνο το νοσοκομείο που ξεχάσατε να βάλετε τα ανσασέρ? Για πρόσεχε πώς μιλάς, Κέντι. Εγώ προσέχω πως μιλάω. Εσύ δεν προσέχεις πως χτίζεις. Πώς χτίζεις? Που φτιάχνετε τις πολυκατοικίες με σάλιο. Μεσάλιο. Εσύ τώρα Απόστολε με ποιον είσαι, με μένα ή με αυτήν? Εγώ με το δίκαιο είμαι, Μάκη μου. Είπαμε να κλέβετε στα υλικά, αλλά εσείς το παρακάνετε. Πώς τολμάς και το λες αυτό, Απόστολε? Μαμάκι, δεν το λέω στη Βουλή. Εδώ μεταξύ μας το λέω. Αφού το έχετε έθιμο στην εταιρεία, να μην βάζετε πολύ τσιμέντο. Με αποτέλεσμα πράτς. Απόστολε, αυτός ο απαγορεύοντας θα να πεις έστω και για αστείο. Ακούς? Εγώ ακούω. Η πολυκατοικία όμως πράτς. Αυτό που σου λέω εγώ. Δεν θα κατηγορήσετε τώρα την εταιρεία μου που σας ταΐζει όλους. Όχι και εταιρεία σου, Μάκη μου, που αν δεν είχες παντρευτικό ρητάρδο θα ήσουν ακόμα πετατζής. Εργολάβος οικοδομών ήμουνα, Μόνικα. Και τι είχες χτίσει? 3 κοτέτσια στα μέγαρα που πέσανε κι αυτά. Πέσανε και αυτά. Και εξάλλου εγώ θα υποστώ τις συνέπειες. Σου πέσανε και κοτέτσι, αγάπη μου. Μη με μπερδεύεις, αγάπη μου, κι εσύ. Εγώ δεν μεσολάβησα για να πάρει τις εργολαβίες στον Ντουμπάι ο Μάκης. Με το αζημίωτο μεσολάβησες, Απόστολε. Και τι αζημίωτο? Στα 4 χρόνια που είσαι υφυπουργός, παρεπιπτόντος,
Έχεις βγάλει 2 πολυκατοικίες εσύ σου πια. Στο Φάληρο ήτανε πρικιό. Το οικόπεδο, Μόνικα, γιατί την πολυκατοικία την έκανε η εταιρεία μου. Για κάτσε ρε Μάκη, γιατί από τότε που είμαι υφυπουργός έχεις πάρει 6 εργολαβίες. Εγώ όμως σε έκανα υφυπουργό. Με τις γνωριμίες μου και τα λεφτά μου. Σε παρακαλώ. Βουλευτή και υφυπουργό τον έχει κάνει ψήφος του ελληνικού λαού. Θα σου έλεγα τώρα και σένα κάτι και για τον ελληνικό λαό, αλλά έχει χάρη. Σας παρακαλώ. Εγώ κατάγομαι από μια οικογένεια με παράδοση στην πολιτική ζωή του τόπου. Σιγά τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Γραμματέας του μπαμπά ήσουνα και μην ξαναμιλήσεις, γιατί άντε. Εσείς μπορείτε να λέτε ό,τι θέλετε, αλλά εμένα θα βρίσει ο υπουργός. Και με τι μούτρα θα ξαναζητήσω να δώσει εργολαβία στον Μάκη. Η αλήθεια είναι ότι ζοριστήκανε τα πράγματα, μαζευτήκανε πολλά. Πρώτα ο λιμενοπρακίωνας, μετά το ανσασέρ, τώρα η πολυκατοικία. Όση μίζα και να δώσω τον υπουργό, θα έχει δίκιο να βάλει τις φωνές. Κάτι πρέπει να σκεφτούμε, Μάκη. Γιατί ο υπουργός δεν το έμαθε ακόμα. Λείπει από το πρωί από το γραφείο. Βρε, σε μια κουταλιά νερό πνίγεστε. Είναι απλό. Θα τον καλέσουμε εδώ, θα τον τραπεζώσουμε και θα το φέρουμε γλυκά με τρόπο. Το έχουμε ξανακάνει άλλωστε. Παλιά μας τεχνικό σκηνό, μερικές φορές ένα καλό στιφάδο Ακριβώς. μπορεί να κάνει θαύματα. Σωστά. Δεν είναι μόνο το στεφάδο, ρε παιδιά. Μια BMW επιπλέον μου κόστησε αυτό που έγινε με το νοσοκομείο. Αυτό είναι, Μάκη. Μπορεί να θέλει κανένα αυτοκινητάκι για τη γυναίκα του και να λυθεί η παρεξήγηση. Δεν ξέρω. Μπορεί. Τέλος πάντων. Γιατί πάμε τώρα. Ναι. Μα γιατί δεν κάθεστε καλέ. Όχι, χρυσή μου, πρέπει να πάμε και στο σπίτι μας να ξεκουραστούμε λιγάκι. Καλά. Και του έλεγα εγώ του Μάκη να είναι πιο προσεκτικός, να ρίχνει περισσότερο τσιμέντο στις οικοδομές. Τίποτα αυτός. Μια μέρα θα γίνουμε ρεζίλοι. Ορίστε. Αγάπη μου, σαν πολύ σοβαρά δεν το πήρες το θέμα της υφυπουργίας σου. Αλλά σε καταλαβαίνω. Η πολιτική είναι πάθος, σαν το θέατρο. Πολύ χειρότερα από το θέατρο, Μόνικα. Πολύ χειρότερα. Μα γι' αυτό σου λέω, κάνε λίγο κράτη, παρά είσαι έντιμος εσύ. Αν ήταν όλοι έντιμοι σαν και σένα, θα ήταν αλλιώτικος αυτός ο τόπος. Πώς φαίνεται ότι δεν έχει συναίσθηση της καταστάσεως, Μόνικα. Θα μας παραλάβουν οι εφημερίδες. Ποιες καλέ της αντιπολίτευσης. Άστες, αφού έτσι κι αλλιώς αυτή τη δουλειά κάνει. Είτε τους δίνεις αφορμή, είτε όχι. Γι' αυτό σου λέω, μη στεναχωριέσαι, όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, εγώ θα πάω μέσα να συνεχίσω την πρόβα μου και άμα χρειαστείς κάτι, ειδοποίησε τη Ροζάριο. Όλα εύκολα τα έχεις εσύ, Μόνικα. Όλα εύκολα. Και του έλεγα τη Μάκη να είναι πιο προσεκτικός. Μια μέρα θα γίνουμε ρεζίλοι. Ορίστε τι πάθαμε. Ορίστε. Απόστολε. Τι έπαθες, γιατί κάνεις έτσι? Απόστολε, είναι φοβερό αυτό που συνέβη. Πήγα στο σπίτι και βρήκα αυτό το φάκελο. Έχει μέσα, έχει. Τα ξέρουν όλα, Απόστολε. Το ξέρω, το έμαθα. Και εσύ? Ήρθε φάξ στο Υπουργείο. Φάξ στο Υπουργείο. Το ξέρουν και στο Υπουργείο. Κρύβονται αυτά τα πράγματα. Αυτά διαδίδονται αμέσως. Όχι όμως και με φάξ, βρε Απόστολε. Και τώρα τι θα κάνουμε? Τώρα θα πρέπει να το συζητήσουμε στο Υπουργικό Συμβούλιο. Το Υπουργικό Συμβούλιο? Και τι δουλειά έχει το Υπουργικό Συμβούλιο? Είπαμε, είσαστε Δημοκρατικό κόμμα, αλλά όχι και έτσι. Μα τι λες τώρα, το θέμα είναι πολιτικό. Είμαι ανεμειγμένος κι εγώ. Μπορεί να έχεις και δίκιο. Τι να πω. Και τώρα τι θα κάνουμε που μας απειλούν? Μας απειλούν? Ποιοι, οι Άραβες? Στο μωρό. Δεν γράφουν και εθνικότητα. Πού δεν το γράφουν? Μα τι σου λέω τόση ώρα. Μας έχουν στείλει απειλητικό γράμμα και φωτογραφίες. Απειλητικό γράμμα και φωτογραφίες? Ναι. Είναι και ο Εμμύρης στις φωτογραφίες. Ποιος Εμμύρης? Αυτός με την κορδέλα. Ο Εμμύρης με την κορδέλα. Και του έλεγα εγώ του Μάκη να είναι πιο προσεκτικός, να ρίχνει περισσότερο τσιμέντο. Τίποτα αυτός. Πού να ρίχνει τσιμέντο, στον Εμμύρη? Όχι, παιδί μου, στην πολυκατοικία που έπεσε στο Ντουμπάι. Γι' αυτό
μου μιλάς τόση ώρα. Γι' αυτό σε βλέπω τόσο ψύχρεμο. Όχι και ψύχρεμος, λίγο θέλει να μου στρίψει. Το λίγο που περίμενες. Ορίστε, Τι είναι διάβασε. Διάβασε εσύ, διάβασε. Εάν μέχρι το βράδυ του Σαββάτου δεν μου φέρετε 2 εκατομμύρια, οι φωτογραφίες αυτές θα δημοσιευθούν τη Δευτέρα σε όλες τις εφημερίδες. Έχει και οδηγίες. Θα αφήσετε τα χρήματα που υπάρχει στον Παούλο, στο πατρικό της Μόνικας Τάντου στη Ζαχάρο. Δεν το πιστεύω. Δηλαδή με απειλούνε. Καλά που το κατάλαβες. Εσύ και εγώ είμαστε. Ποιος ήθελε να είναι βρε Απόστολε, ο Εμμύρης. Άντε βρε. Πώς κάνεις έτσι, λες και δεν τα ξέρεις. Δηλαδή με εκβιάζουν. Ναι. Δεν το πιστεύω. Ο Γιάννης τα είδε, αυτά τα ξέρει. Παπα, αποκλείεται. Ήταν βέβαια στο σπίτι όταν πήγα, ο ίδιος μου έδωσε το φάκελο, αλλά δεν ανοίγει ποτέ τα γράμματά μου. Ρε, είσαι σίγουρη ότι δεν τα είδε? Καλά, απολύτως. Έτσι κι αλλιώς έκανε σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Πω, κάτι πρέπει να κάνω. Κάτι πρέπει να κάνω. Τον Μάκη, φώναξέ μου τον Μάκη. Τρελάθηκες, θα τα πούμε στο πεθερό μου. Ο Μάκης είναι ο μόνος που μπορεί να βοηθήσει. Ναι, hello, αλλά είναι και πεθερός μου. Ο Μάκης είναι φίλος μου. Ένας φίλος είναι σαν τον ξομολόγο. Στον ξομολόγο τα λες όλα. Δεν κρύβεις τίποτα. Εκτός από τις μοιχείες. Και εξάλλου πού θα βρω 2 εκατομμύρια? Θα πρέπει να πουλήσω μια πολυκατοικία ή την Μόνικα. Μάλλον την πολυκατοικία, γιατί η Μόνικα δεν νομίζω να πιάνει το Τον Μάκη, φώναξε μου τον Μάκη. Τον Μάκη. Αγάπη μου, σε παρακαλώ. Έλα, κάτσε λίγο εδώ. Κάτσε. Πάρε λίγο, έλα. Τον Μάκη, φέρε μου τον Μάκη. Έλα, βρε αγάπη μου, θα δεις, δεν είναι τίποτα. Δηλαδή, δεν είναι τίποτα? Από τη μια πέφτουν οι πολυκατοικίες, από την άλλη με απειλούν και δεν είναι τίποτα. Εντάξει είναι, αλλά μη σε πιάνει πανικός. Δηλαδή, πρέπει να γίνει Δευτέρα παρουσία για να με πιάσει πανικός. Τον Μάκη, φώναξε μου τον Μάκη. Ωραία, θα το φωνάξω. Αλλά δεν θα είμαι μπροστά όταν θα τα πείτε. Θα πάω στη βιβλιοθήκη. Καλέ, τι φωνές είναι αυτές πάλι και δεν μπορώ να κάνω κόμμα. Ποιος είναι το? Γεια. Τι έπαθε ο άντρας μου? Μια ξαφνική ζαλάδα. Άλλος είναι έγκυος, άλλος ζαλίζεται. Ροζάριο! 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 Yes, madam! Water for Apostolo και γρήγορα, σε παρακαλώ. Yes, madam! Τον Μάκη, φέρτε μου τον Μάκη. Καλά, τι το θέλει τώρα το Μάκη στα καλά καθούμενα? Ξέρεις, Μόνικα, ο Απόστολος έπαθε μια κρίση. Τρέλας! Όχι, άγχους από το σκάνδαλο. Κι άλλο σκάνδαλο! Ναι. Όχι. Όχι! Το ίδιο! Ο Εμμύρης στην πολυκατοικία, πάρτε κάτω η κορδέλα. Καταλαβαίνω. Αχ, και εμένα τα νεύρα μου είναι σπασμένα. Έχω υπομειστεί το ρόλο μιας γυναίκας με πάθος. Με πάθος εγκαταλείπει τον άντρα της. Με πάθος ακολουθεί τον εραστή της. Με πάθος οδηγείται στον Μα θάνατο. επιτέλους, Μόνικα, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Καταστρεφόμαστε. Επειδή θα παίξω μια γυναίκα με πάθος. Αυτό έτσι κι αλλιώς θα είναι καταστροφή. Εγώ καταστρέφομαι όμως τώρα, η καριέρα μου. Απόστολε, μην τραγικοποιείς τα πράγματα. Έτσι έκανες και την άλλη φορά που έχασες τον αναπτήρα σου. Αχ, μπορεί είναι ιστερικός. Καλή σε μένα το λέτε, σε μένα. Τον Μάκη, φέρτε μου τον Μάκη. Καλά, καλέ, θα τον φωνάξω. Μα τι τελείως υπάρχει αυτό το κορίτσι? Έχουμε όλα τα άλλα, έχουμε και την τρελή μες στο σπίτι. Ηρέμησε, βρε αγάπη μου, ηρέμησε. Μα αγάπη μου, δεν έχεις καταλάβει τι κακό μας βρήκε. Όπως πάντα υπερβολικός. Αφού σου είπα, αγάπη μου, όλα θα τακτοποιηθούν, όλα. Μη στεναχωριέσαι. Αχ, είναι τόσο ευαίσθητος και τόσο τίμιος. Αχ, ένας Άγιος είναι η θεία μου, ένας Άγιος. Ναι. Ενώ ο πεθερός σου, ας πούμε. Το βλέπεις, καλώς δεν λέω. Αλλά μεταξύ μας, κόβω το κεφάλι μου ότι έχει απατήσει την Κέτη. Τι κουβέντες είναι αυτές για το Μάκη, Μόνικα? Έλα, αγάπη μου, που σου δείξαμε και το πατζανάκι. Την αλήθεια λέω, αφού ο Μάκης φαίνεται ότι είναι μασκαράς. Τόσα νόστιμα κορίτσια έχει στην εταιρεία του. Ενώ ο Απόστολος, ούτε που σου περνάει από το μυαλό ότι θα μπορούσε να σηκώσει τα μάτια να κοιτάξει καμιαν άλλη.
Ειδικά μέσα στο Υπουργείο. Πόσο δίκιο έχετε, θεία μου, πόσο δίκιο. Όχι, έχετε πολύ δίκιο. Και εννοείται, είναι και τόσο ευαίσθητος. Δεν το αρέσει να μιλάνε γι' αυτό μπροστά σε άλλους. Ναι, το ξέρω, θεία μου, δεν το ξέρω. Και έπειτα είναι τόσο αθώος. Το διαβάζω σαν ανοιχτό βιβλίο. Τίποτα δεν αφήνω να μου ξεφύγει. Τίποτα. Όλα τα καταλαβαίνω. Ωραία. Ναι, αγάπη. Βουλωμένο γράμμα διαβάζεις. Όλα τα καταλαβαίνω όλα. Γι' αυτό κοιμάμαι και ήσυχη εγώ. Τι έγινε ρε, έπεσε κι άλλη πολυκατοικία. Α, όχι, ο Απόστολος θέλει να σου μιλήσει. Λοιπόν, εγώ θα πάω μέσα γιατί... Ναι, γιατί έχεις να κάνεις και πρόβα το ρόλο σου, τα μάθαμε. Γεια! Και εγώ πάω στη βιβλιοθήκη. Πείτε τα εσείς, Απόστολε. Λοιπόν, τι έχεις να μου πεις? Μάκη, είσαι φίλος μου. Με φώναξες εδώ άρον για να με ρωτήσεις αν είμαι φίλος. Όχι να μου πεις. Είσαι. Είμαι, παρακάτω. Θα με βοηθήσεις σε οποιοδήποτε πρόβλημα μου παρουσιαστεί. Θα σε βοηθήσω, αλλά πες μου ποιο είναι το πρόβλημα. Μάκη, εγώ ξέρεις, εκτός από πολιτικός, είμαι και άντρας. Για το δεύτερο δεν αμφιβάλλω. Για το πρώτο όμως, σηκώνε συζήτηση. Και σαν άντρας που είμαι, έχω ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα, Απόστολε? Ανικανότητα να πάω να κοιτάξεις και το προστάτη σου. Μάλλον για υπερικανότητα πρόκειται, Μάκη. Δεν καταλαβαίνω. Μάκη, απατώ τη Μόνικα. Για νέο μας το λες. Αυτό το ξέρω μέχρι και οι κότες. Εκτός από τη Μόνικα βέβαια. Μάκη, το θέμα είναι πιο σοβαρό από όσο φαντάζεσαι. Κάθε φορά που πιάνεις γκόμενα, τα ίδια πράγματα μου λες. Μάκη, το θέμα είναι πολύ πιο σοβαρό από ό,τι μπορείς να φανταστείς. Μη μου πεις τώρα τι νιώθεις και τύψεις. Πολλές, πάρα πολλές. Λοιπόν, Απόστολε, αν νομίζεις ότι θα καθίσω να σ' ακούω να το παίζεις και εσύ μια γυναίκα με πάθος, κάνεις λάθος. Φεύγω. Πού πας? Δεν θες να μάθεις ποια είναι? Δεν καίγομαι κιόλα. Άμα το μάθεις θα καείς. Γιατί? Τι ξέρω. Πολύ καλά. Είναι μέλος της οικογένειάς σου. Τι! Της δικιάς μου οικογένειας! Τα έχεις με την Κέτη! Προς Θεού ρε Μάκη, είπαμε έχουμε και ένα αλφαγούστο. Όχι και με την Κέτη. Είπα κι εγώ. Τόσο διαστροφή να αφήσεις τη δικιά του τρελή και να πιάσεις τη δικιά μου. Ναι, αλλά αν δεν είναι η Κέτη, ποια είναι? Μάκη, μας δένει μία φιλία χρόνων. Πάντα ο ένας στάθηκε στις δύσκολες στιγμές του άλλου. Μην το ξεχνάς ποτέ αυτό. Έλα τώρα, Απόστολε, και μην κάνεις ένα παιδί. Λέγε! Είναι η Ρίτα. Α, η Ρίτα. Η ποια! Μάκη, είπες θα με βοηθήσεις, θα μου συμπαρασταθείς. Ρε, είπα να σε βοηθήσω αν πρόκειται για καμιά άσκετη, καμιά γραμματέα του Υπουργείου σου. Και η Ρίτα γραμματέας του Υπουργείου είναι. Ναι, ρε, Μάκη, είναι και γυναίκα του γιού μου, ρε. Θα σε σκοτώσω! Μάκη, και να με σκοτώσεις δεν γίνεται τίποτα. Τι είναι τα πρώτα αυτά? Τι είναι αυτά? Πάρε και θα δεις. Αμάν. Το άλλο. Μπράβο, Απόστολε, δεν το είχα. Μπράβο. Και τους άτιμους. Ρε τον άτιμο. Μια περιουσία ζητάει. Και πού το ξέρει τον Παούλο, τη Ζαχάρο. Ούτε της οικογένειας να ήταν. Άμα θέλουν αυτοί, όλα τα μαθαίνουν, όλα τα ανακαλύπτουν. Και δεν μου λες, ρε. Πόσο καιρό τα έχεις με τη Ρίτα? Θα μείνει όμως μεταξύ μας, ένα χρόνο. Ένα χρόνο! Και το παιδί! Το παιδί ή εγγονός σου είναι ή ανιψιός σου. Πάντως ό,τι και να είναι, της οικογένειας είναι. Κάτι είναι και αυτό. Για φαντάσου να υποψιαζόμαστε για πατέρα έναν ξένο. Βέβαια, θα είχαμε μέσα στο σπίτι ένα ξένο, δεν λες? Γι' αυτό σου λέω. Καλύτερα που ήρθε έτσι το πράγμα. Ναι, αλλά αυτό που έκανες. Αυτό που έκανα το έκανα. Τώρα τι κάνουμε? Δηλαδή μου ζητάς 2 εκατομμύρια. Όχι εγώ, εκβιαστής. Σαν πολύ ακριβά μας βγαίνει μια βραδιά με τη Ρίτα. Δεν είναι μια, αν το διαιρέσεις. Δεν θα υπολογίσουμε τώρα πόσο πάει και με τη βραδιά. 2 εκατομμύρια είναι αυτά. Έτσι νομίζεις τα βγάζουν? Το πώς τα βγάζεις το γνωρίζω πολύ καλά. Τώρα όμως τι κάνουμε? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή. Θα δούμε.
Χαίρετε. Χαίρετε. Κύριε Μελετόπουλε, καλά που είστε κι εσείς εδώ για να τα πούμε λιγάκι. Ποιος καλός άνεμος σας φέρει εδώ, Υπουργέ μου? Υπουργέ μου, Κίμωνα. Όχι και τόσο καλός. Μόλις πέρασα από το Υπουργείο και έμαθα τα δυσάρεστα. Τι του λένε τώρα? Θα δούμε. Τι ακριβώς εννοείτε, Υπουργέ μου? Μην κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε. Αναφέρομαι για την πολυκατοικία στο Ντουμπάι. Α, γι' αυτό λέτε. Κύριε Μελετόπουλε, βρίσκομαι σε πολύ δυσάρεστη θέση αυτή τη στιγμή. Είμαι εκτεθειμένος ανεπανόρθωτα απέναντι στους ξένους, γιατί εγώ υπέγραψα αυτή τη διακρατική συμφωνία και ανέδωσα τα έργα στην εταιρεία σας με αξιοκρατικά κριτήρια. Έτσι λένε τα εκατομμύρια τώρα. Ακριβώς έτσι τα λένε. Πιστεύοντας ότι επειδή είναι μια από τις ανερχόμενες και μεγαλύτερες εταιρείες στον χώρο, θα κάνει και καλές κατασκευές. Και δεν θα γκρεμίζω σαν τραπουλόχαρτα τα κτίρια, κύριε Μελετόπουλε. Ξέρετε, Υπουργέ μου, δεν ευθύνεται η εταιρεία μου για την καταστροφή. Δεν ευθύνεται, Κίμωνα. Μα αν δεν ευθύνεται η εταιρεία που τα κατασκευάζει, τότε ποιος ευθύνεται? Γρήγορα βρες κάτι που να ευθύνεται. Ευθύνεται το τέτοιο. Ποιο τέτοιο? Το υπέδαφος στο Ντουμπάι. Τι ακριβώς έχει το Ντουμπάι? Υπέδαφος έχει. Πολύ υπέδαφος, Κίμωνα. Μα όλα τα κράτη έχουν υπέδαφος. Ναι, όμως αυτό είναι ιδιότροπο υπέδαφος. Ναι, γιατί έχει πετρέλαιο. Αυτό το γνωρίζω. Που θέλετε να καταλήξετε δεν καταλαβαίνω. Να σας εξηγήσω. Αυτό το πετρέλαιο που είναι στο υπέδαφος ανέρχεται στο έδαφος και το παπαριάζει. Το κάνει λαπά. Και το έδαφος δεν μένει σταθερό. Κουνιέται ο λαπάς, Κίμωνα. Πέρα δόθε. Κουνιέται ο λαπάς. Και έκανε και ένα σεισμό. Έκανε σεισμό. Όχι εδώ ρε Απόστολε. Το πάει. Α, ναι. Κάνει ένα σεισμό. Μπουρ. Έτσι, Ρίχτερ. Τι έξερε. Βάλε 8-10 να σε μέσα. Δεν ήμουν και εκεί να το μετρήσω. Και όπως καταλαβαίνετε, Υπουργέ μου, είχε παπαριάσει το έδαφος, κουνήθηκε και λίγο και... Η πολυκατοικία πράττεις και κάτω. Κανείς δεν με ενημέρωσε για το γεγονός αυτό. Αντιθέτως, οι Άραβες διαμαρτυρήθηκαν έντονα και κατηγόρησαν την κατασκευή. Μα τι να πούνε οι Άραβες, Κίμωνα? Να παραδεχτούν ότι παπαριάζει το επέδαφος? Δεν γίνεται. Το απαγορεύει το Κοράνι. Μα αν συντρέχουν όλοι αυτοί οι λόγοι, τότε το θέμα αλλάζει. Συντρέχουν, Υπουργέ μου. Συντρέχουν. Και ξέρετε, τώρα αισθάνομαι και άσχημα, γιατί χωρίς να ερευνήσω στο θέμα σας κατηγόρησα. Μην μας ζητήσετε και συγγνώμη. Όλοι οι άνθρωποι κάνουμε λάθη. Υπουργέ μου, εσείς εδώ? Κύριε Μελετοπούλου. Περνούσα έτσι, παρεπιπτόντως, σας διακόπτω από κάτι? Μιλούσαμε για το ατύχημα στο Ντουμπάι. Που έκανε μπουρ και έπεσε. Μα μόλις ήρθε ο άνθρωπος τον πήρατε από τα μούτρα. Αυτός μας πήρε από τα μούτρα. Ήρθε τόσο ξαφνικά και... Κύριε Υπουργέ, αφήστε με να σας περιποιηθώ εγώ. Παρακαλώ. Αν είναι έτσι και εμάς θα μας επιτρέψετε να πάμε λίγο μέσα, που είχαμε μια οικογενειακή συζήτηση λίγο πριν έρθετε. Να πάτε. Παρακαλώ. Εξάλλου θα έχω για παρέα τη γοτευτική σύζυγό σας. Δικιά σας. Μόλις με πήρες τηλέφωνο ότι θα έρθεις εδώ, έτρεξα. Αγάπη μου! Θησαυρέ μου! Κίμωνα, μη! Μπορεί να μπει κανείς. Η αδερφή μου είναι μέσα ο άντρας μου. Είμαστε στο στόμα του λύκου. Δεν αντέχω άλλο μακριά σου, μωρό μου. Σε θέλω όλο και πιο συχνά. Δεν μπορώ να σε βλέπω μόνο σε γάμους και σε δεξιώσει γάμους. Ούτε κι εγώ μπορώ, αλλά πρέπει να προσέχουμε. Η θέση σου, η θέση μου. Ψάχνω συνέχεια αφορμές για να συναντηθούμε. Ευτυχώς πια σκεφτώ το κολόσπιτο στο Ντουμπάι. Τότε να πω στον άντρα μου να ρίχνει κι άλλες για να βλεπόμαστε συχνότερα. Ένα φυλάκι μπορώ, ένα φυλάκι να πω. Για το όνομα του Θεού, κοιμώνα μέσα στο σπίτι της αδερφής μου. Κύριε Υπουργέ μου! Κύριε Τάντου, πολλά χρόνια θα ζήσετε. Μόλις μιλούσαμε για σας. Και ελπίζω μόνο καλά λόγια. Τα καλύτερα, χρυσή μου, τα καλύτερα. Πώς και μας θυμηθήκατε. Κανένας φούρνος δεν γκρεμίστηκε. Πολυκατοικία ήτανε. Το ξέρει ο Απόστολος ότι έχετε έρθει. Ναι, αλλά έχω μια συζήτηση στο δωμάτιο και
Δεν πειράζει, θα σας κάνουμε συντροφιά εμείς. Ξέρετε, δεν πρόκειται να μείνω πολύ, κυρία Τάντου. Α, σας παρακαλώ, ένα καφεδάκι όμως θα το πιείτε, θα πάω να το φτιάξω με τα χεράκια μου. Ροζάριο! Ροζάριο! Έλα, φτιάξουμε ένα καφέ. Αγάπη μου, δεν γίνεται να περιμένουμε να πέφτουν πολυκατοικίες για να συναντηθούμε. Δεν γίνεται να κρυβόμαστε τους κλέφτες. Έννοια σου και σου έχω μια έκπληξη. Μια και σε εκείνο το διαράκι που λέγαμε. Κάτι καλύτερο. Προηγουμένως είχα μια συζήτηση με την αδερφή μου και μου έδωσε μια καταπληκτική ιδέα. Μπορούμε όποτε έχουμε ευκαιρία να πηγαίνουμε στο πατρικό μας σπίτι στη Ζαχάρο. Το σπίτι του Υπουργού Τάντου. Μα είναι ιερός χώρος για την παράταξή μας. Και ο ερωτάς μας ιερός είναι. Και έπειτα εκεί δεν πηγαίνουμε σχεδόν ποτέ. Δεν υπάρχει κίνδυνος να μας δει κανείς. Είναι μόνο μία γυναίκα που το φυλάει και φροντίζει τον κήπο. Είσαι πανούργα μου. Απλώς σ' αγαπώ. Ο έρωτας με κάνει έτσι δόλια και πρόστιχη. Πότε θα πάμε στη Ζαχάρο? Το Σάββατο μπορώ. Ωραία. Θα πάμε με το δικό μου αυτοκίνητο. Θα σου τηλεφωνήσω αύριο να το κανονίσουμε. Αγάπη μου, δεν αντέχω να ζω μακριά σου. Μωρό μου, και εγώ άρχισα να μετράω τα λεπτά, τα δευτερόλεπτα, τα δέκατα το αμόρτο μέχρι να σε βρω. Στη Ζαχάρο, μακριά από τη γυναίκα σου, τον άντρα μου, το Υπουργείο και ό,τι άλλο μας χωρίζει. Αγάπη μου, αγάπη μου! Ήμωνα, θα την ευθύνη μου. Έτοιμο το καφεδάκι μας. Λοιπόν, εγώ προτείνω να πάμε έξω στην αυλή. Με σκλαβώνετε, είστε τόσο περιπετική οικοδέσποινα. Αφού έχει τόσο ωραία μέρα σήμερα, στην αυλή θα το πιούμε. Ελάτε. Αδύνατον, αδύνατον, αδύνατον. Αυτό που μου ζητάς δεν γίνεται. Αυτά θα σκεφτώσω πριν τα κάνεις, τώρα είναι αργά. Μας ζητάς να πάμε να σκοτώσουμε έναν άνθρωπο? Μίλα βρε Ρίτα κι εσύ, πες κάτι. Εγώ τι? Εσύ δεν έχεις απλώς τίποτα. Έχει κανείς από εσάς 2 εκατομμύρια? Όχι βέβαια. Εγώ δεν τα διαθέτω. Εξάλλου, ποιος μας λέει ότι ο εκβιαστής δεν έχει κρατήσει αντίγραφα και να συνεχίσει να μας εκβιάζει? Έτσι είναι αυτά με τους εκβιασμούς. Δεν έχουν τέλος. Γι' αυτό πρέπει να κοπεί από την αρχή. Μαχή! Και όχι ρε Μάκη, να γίνω και ο Τζάκαντο ερευγάτης. Ο Χριστός και Παναγία. Λοιπόν, τι λέγαμε? Μαμάκι, και από θρησκευτικής άποψης να το πάρεις. Πάλι αμαρτία είναι. Το λένε και οι 10 εντολές. Ου φωνεύσεις. Ναι, αλλά οι 10 εντολές λένε ου μοιχεύσεις, ου κλέψεις, ου ψευδομαρτυρήσεις και εσύ τις έχεις παραβεί όλες αυτές. Τώρα καιρός θα παραβείς και αυτήν. Εξάλλου, και ο εκβιαστής είναι το ίδιο μαρτωλός με αυτό που κάνει. Ναι, όμως δεν λένε τα Ευαγγέλια ου φωτογραφίσεις και ου εκβιάσεις. Μη με μπερδεύεις με Ευαγγέλια. Μαμάκι, και από φιλοσοφικής άποψης να το πάρεις. Ο Πλάτων Δεν με ενδιαφέρει τι είπε ο ένας και τι είπε ο άλλος. Και μην ανακατεύεις ξένους ανθρώπους σε μια καθαρά οικογενειακή μας υπόθεση. Πρέπει να έρθω κι εγώ στην κατάσταση που είμαι. Δεν θα σε βάλουμε να σκάψεις, ένα φόνο θα κάνουμε. Για κάλυψη να σε πάρουμε. Εντάξει, αλλά είναι επικίνδυνο, θα μας υποπτευθούν. Ναι. Πρέπει να βρούμε μια πολύ καλή δικαιολογία. Μην το πολύ σκέφτεστε. Το πράγμα είναι απλό. Θα πούμε ότι πάμε και οι τρεις στο Ντουμπάι για αυτοψία στην πολυκατοικία που έπεσε. Αν ξεκινήσουμε το απόγευμα του Σαββάτου, το βράδυ θα είμαστε στη Ζαχάρο. Θα μπούμε μέσα στο σπίτι, θα μπούμε, θα κρυφτούμε και θα περιμένουμε. Και μόλις εμφανιστεί ο εκβιαστής... Παπα, όχι. Είναι αντίθετο στον ηθικό μου κώδικα. Αντίθετο στις αρχές μου. Τον ηθικό σου κώδικα αλλού και αλλού το ξεχνάς. Πες ότι φοβάσαι και τίποτα άλλο. Αλλά δεν θα σε αφήσω εγώ για μια κομμενίτσα. Α, μπαμπά! Μας πιάσανε και οι ντροπές τώρα, Παπα. Καλύτερα να γίνει σκάνδαλο. Εγώ κύριε δεν είμαι δολοφόνος. Εγώ είμαι πολιτικός. Αυτό λέω κι εγώ. Δεν μπορείς να αφήσεις έναν απατεώνα να γκρεμίσει ό,τι άρχισες. Έχεις μεγάλη ευθύνη απέναντι σε όλους αυτούς που με την ψήφο τους σου εμπιστευτήκαν τις ελπίδες και τα όνειρά τους. Άρε μπαγάσα με συγκίνησες. Έχεις δίκιο. Κοιτάζω τους ψηφοφόρους μου στα μάτια. Είναι χρέος μου να το κάνω. Ουφ, δόξα τω Θεώ. Λοιπόν,
Το Σάββατο το απόγευμα ξεκινάμε με το αυτοκίνητό μου για τη Ζαχάρο. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, κύριε Υπουργέ μου, αυτή τη φορά παίζω τον ρόλο μιας γυναίκας με πάθος. Με πάθος εγκαταλείπει τον άντρα της, με πάθος ακολουθεί τον εραστή της, με πάθος οδηγείται στον θάνατο και στην καταστροφή. Αχ, μην μου πείτε πως φεύγετε, δεν προλάβουμε ούτε να σας δούμε. Ναι, δυστυχώς πρέπει να φύγω. Τα κυβερνητικά καθήκοντα δεν σταματούν ποτέ. Απαιτούν συνεχή επαγρύπνηση. Να σας συνοδέψω. Παρακαλώ. Το Σάββατο το βράδυ. Ζαχάρο, μωρό μου. Χαίρετε. Χαίρετε. Είδες, αγάπη μου, τι καλός και διαλλακτικός που είναι ο Κίμωνας. Όπως μας εξήγησε, η παρεξήγηση λύθηκε και ούτε που χρειάστηκε να το μαγειρέψουμε στη Φάδο. Απαρτία βλέπω. Γιάννη μου, είσαι καλά, παιδί μου. Ναι, μαμά, ήρθα να πάρω τη Ρίτα. Και πού ήξερες ότι είμαι εδώ? Σε είδα να τρέχεις με ένα φάκελο στο χέρι. Α, λες για εκείνο το επίγον που έφερε στον Απόστολο. Ναι, Γιάννη, επίγον, πολύ επίγον. Ναι, ήταν επίγον για τον Απόστολο. Γιάννη, παιδί μου, θα έμαθες τι έγινε στο Ντουμπάι, Ναι, βέβαια. Πήραμε πριν από λίγο μια απόφαση με τον Απόστολο να πάμε μεθαύριο για αυτοψία στο Ντουμπάι. Μεθαύριο, Ναι, το Σάββατο δηλαδή. ναι. Ωραία, να πάτε. Και ποιοι θα πάτε? Εγώ, ο Μάκης και η Ρίτα. Α, και οι τρεις. Μα πού θα την τρέχετε καλά, έγκυο κοπέλα? Πρέπει να πάω, θεία μου, ως ιδιαίτερο του θύμου. Ναι, βέβαια, σαν ιδιαίτερα. Εγώ δεν πρέπει να πάω. Εγώ έκανα τα σχέδια, έχω και εγώ ευθύνη. Όχι, Γιάννη μου. Δεν ευθύνεσαι εσύ αν η εταιρεία μου δεν κάνει καλές κατασκευές. Τα σχέδιά σου ήταν περίφημα. Περίφημα, Γιάννη, περίφημα. Θέσεις κλείσατε, να πάω να σας κλείσω. Όχι. Κλείσαμε. Τότε θα σας πάω εγώ στο αεροδρόμιο. Όχι να μας κάνεις και τον οδηγό Σαββατιάτικα, Γιάννη. Μπορεί να θες να πας κάπου. Μα πού να πάω, αφού έτσι κι αλλιώς η Ρίτα θα λείπει. Όχι, να πας, αγάπη μου, να πας. Λοιπόν, Κέτι, λέω κι εγώ να πηγαίνουμε σιγά-σιγά. Ναι, να πάμε. Να αφήσουμε επιτέλους τη Μόνικα να κάνει και εκείνη την πρόβα της. Λοιπόν, Απόστολε, το Σαββάτο πετάμε για Ντουμπάι. Ας πετάξουμε, μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώς. Πάμε κι εμείς, Ρίτα, στο σπίτι μας. Ναι, πάμε, αγάπη μου. Απόστολε, δεν μου λες, πόσες μέρες θα μείνετε στο Ντουμπάι? Ποιο Ντουμπάι? Στο Ντουμπάι. Ναι, γι' αυτό που πάμε να κάνουμε δεν θέλουμε και πολύ χρόνο. Ωραία, γιατί ξέρεις κάτι, σκέφτηκα τώρα που θα λείπεις κι εσύ να πάρω τη Ροζάριο και να πάω μια εκδρομούλα. Να πας αγάπη. Μου πέρασε από το μυαλό μια ιδέα, να πεταχτώ μέχρι τη Ζαχάρο. Όχι στη Ζαχάρο. Γιατί? Πού θα πας τώρα στη Ζαχάρο? Το σπίτι είναι παλιό, έχει τα χάλια του. Μα αφού το επισκευάσαμε, αγάπη μου. Έτσι είναι αυτά τα παλιά τα σπίτια. Εκεί που κάθεσαι, σου έρχεται ένα σοβά στο κεφάλι. Άσε και που ο δρόμος έχει τα χάλια του, Ναι. Έχουν πέσει βράχοι, έχει κάτι τρύπες στον δρόμο. Μα πότε έγιναν όλα αυτά, αγάπη μου? Μα τώρα στο Υπουργείο Δημοσίων Έργων είμαι, δεν ξέρω. Μάλιστα, λες δηλαδή ότι είναι καλύτερα να πάω στο Πήλιο στην Κλέρη? Καταπληκτική ιδέα. Στο Πήλιο να πας. Αυτήν την εποχή είναι θαυμάσιο. Εάν μπορούσα, θα ερχόμουν κι εγώ. Τέλεια, έχεις δίκιο. Στο Πήλιο θα πάω. Θα πάρω και τη Ροζάριο για να περάσουμε ένα ήσυχο Σαββατοκύριακο. Έλα, Φωτούλα, εγώ η Βασιλική είμαι. Ναι, από το σπίτι του Υπουργού σε παίρνω. Ήρθα σαν την τρίλη νυχτιάτικα. Ναι, έχω πιλάτες, ναι. Γέμιση Ζαχάρου τουρίστης και δεν έχουμε που να τις βάλουμε. Και δεν ειδοποιάει κι αυτός ο Μίτσος νωρίτερα. Ναι, όταν γεμίζει πανσιόν, τις φέρνουμε εδώ και τις κοιμίζουμε. Ναι. Ο Υπουργός. Ναι, καλέ, στο σπίτι του Υπουργού. Σιγά μην το πειράζει το σχολημένο. Όχι. Ναι. Αν το ξέρουν οι κόρες του νοικιάζουμε. Αυτές οι μπλάρες έχουν ξεχάσει κατά που πέφτει Ζαχάρου. Ούτε που τις νοιάζει. Ναι.
Το αναγέννησαν τάχαμ για να το κάνουν μουσείο του Υπουργού Τάντου. Και από τότε ούτε και έχουν πατήσει το ποδάρι τους εδώ. Ναι. Σάββατα έρχεται και κανένας. Χέσκαν για τον Υπουργό Τάντου. Και εμένα, μη καίγεται τη ψυχή να το καθαρίζω και να το βλέπω έτσι άδειο. Τον νοικιάζω κι εγώ για να βγάλουμε κι εμείς του κατητής μας. Α, Φουντούλα, σ' αφήνω. Τιμήθους με τις πελάτες. Ναι, γεια. Buonasera. Καλώς. Πειράστη. Λοιπόν, στην έφερα. Μακαρουνάς είναι, Ιταλικά παρλάρε. Sì. Ωραίο χωριό η Ζαχάρου. Good village. Good atmosphere. Good, Io José María. Io Βασιλική. Αλλά εσένα σε λένε Μαρία. Σιγά τι σε λένε και Περσεφόνη. Μίτσο, μπερδεμένα μας τα λέει αυτούνους. Συνεννοήθηκες καλά. Τον είπες για τα λεφτά συμφώνησης. Ναι, σε λέω, συμφώνησε 120 ευρώ για μια βραδιά. Questa è sua casa? Sì. E lui? Αυτούνους παππούς μου. Γκραν πάπα. Πέθανε. Μόρτο. Τέσσα. Mi dispiace. Τι είπε τώρα? Κάτι για την πιάτσα. Να θυμάσαι κι αν κατάλαβες. Ρε, σίγουρα συνεννοήθηκες καλά, τον είπες για μια βραδιά, γιατί αύριο περιμένουμε του γκρουπ της Κινέζους. Ναι, σε λέω. Για μια βραδιά, Μια βραδιά. Peruno. Α, Περούν. Πού κάνει, πού είναι εδώ. Καλά, ανάθεμα κι αν συνεννοήθηκες. Τέλος πάντων, έλα, να συνδείξω το δωμάτιο. Ρουμ, καμ. Έλα να συνδείξω. Cosa c'è nella scatola? Τι τώρα? Scatola. Σκάτολα στο κουτί. Τι διάολος, τα χαρτόκουτα χέζουν οι Ιταλοί. Σκάτολα, μπάνιο, ντους, εδώ. Έλα να συνδείξω το δωμάτιο τώρα, έλα, καμ. Πάμε γρήγορα γιατί έχουμε και βγες. Πάει και αυτό. Αμάν! Ξέχασα τις κουβέρτες, πρέπει να ξαναπάμε στο σπίτι τώρα. Πάει τι χαμένο τώρα. Θα πάω πίσω στο αμάξι, θα σε περιμένω. Πάνε. Το πατρικό του παπά, Ροζάριο. Αχ, είμαι τόσο συγκινημένη. Αχ, τελικά ήταν πολύ καλύτερη ιδέα μου να έρθουμε εδώ και να μην πάμε στο πήλιο. Ροζάριο. Yes, madam. Αχ, τι ωραία. Δεν είναι πολύ ατμοσφαιρικό. Δεν είναι υπέροχο, Ροζάριο. Yes, madam. Και τι δεν μου θυμίζει το σπίτι αυτό, Ροζάριο. Νομίζω όμως ότι είναι το ιδανικό μέρος για να μελετήσω το ρόλο μου. Αχ, Ροζάριο, δεν κρατιέμαι. Μου φαίνεται θα φρεσκαριστώ και θα αρχίσω αμέσως την πρόβα. Yes, madam. Ροζάριο, και τι δεν μου θυμίζει. Ερχόμασταν εδώ τα καλοκαίρια με τον παπά και τη μαμά. Παπάς, Daddy, με αγαπούσε πολύ ο παπάς. Μα τώρα τι θα λέω και εσένα που δεν καταλαβαίνεις, Χριστό. Yes, madam. Ροζάριο, κοίτα, εκεί kitchen. Κουζίνα, εκεί. Ναι, πήγαινε τα μέσα αυτά, σε ευχαριστώ. Παπάς, Daddy. Εντάξει, τα άφησες. Yes, madam. Ωραία, πάμε. Πάρε τα πράγματα και έλα μαζί μου. Από εδώ είναι η Μαρή. Έλα εδώ. Από εδώ. Παναγία, ποιος το έφερε αυτό εδώ? Κοίτα να δεις, θα το έφερε Ιταλός. Οι πολιτισμένοι ανθρώποι. Αυτή η ξένη. Έφερε τον καφέ, έφερε τη ζάχαρη, έφερε τις μαρμελάδες. Πολιτισμένοι ανθρώποι αυτοί οι ξένοι. Scusatemi, un momento!
Passate. No capito? Passate a bagno. Μπάνιο εγώ. Όχι, ευχαριστώ, δεν θέλω. Εγώ πάω να φέρω τις κουβέρτες. Κουβέρτες. Γιατί κάνει κρύο εδώ τα βράδια. Μπρρρρ, κρύο, κουβέρτες. Passate. Σαν χαζούτσικος μη φαίνεται αυτός. Καλά, καλά. Εσύ πασάτε και εγώ πάω να φέρω τις κουβέρτες. Τι έπαθες καλέ, τι έγινε? Λαλάκι! Λαλάκης! Λαλάκι σαν μπάνιο! Λαλάκι στο μπάνιο! Ποιος λαλάκης καλέ? Λαλάκι! Να καταλαβαίνω. Ορίστε! Σου άνοιξα την πόρτα. Φτάσεις και μόνη σου. Ούτε λαλάκης ούτε τίποτα. Είσαι ενάντιτο! Να σου ανοίξω την πόρτα. Ενάντιτο! Δεν φταίω εγώ που είσαι αλαφροίσκητη. Έλα μέσα στο δωμάτιο να πάρεις την πετσέτα σου. Μάκη, δεν γίνεται. Να φύγουμε, Μάκη. Να φύγουμε όσο είναι καιρός. Τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Είναι αργά πια. Κάλλιο αργά παρά ποτέ. Τι είναι εδώ? Η κουζίνα. Κάποιος είναι εδώ. Καλά, είναι το τραπέζι είναι, Απόστολε. Σιγά σιγά. Περπατάτε στα νύχια. Πρέπει να ανοιχνεύσουμε πρώτα. Μπορεί να είναι εδώ. Μη μου λες τέτοια. Να ανάψουμε το φως, Μάκη. Με πιάνει δύσπνοια, θα σκάσω. Τρελάθηκες. Αν ανάψουμε το φως και είναι εδώ, θα καταλάβουν ότι ήρθαμε. Θέλω καβούρια. Λυπίστηκα καβούρια. Μα πού τα είδες και τα λυπίστηκες στα καβούρια? Αχ, να, καθώς περνούσαμε εκεί από την παραλία, μπροστά στη θάλασσα, μου μύρισα καβούρια. Και τώρα πρέπει να φάω καβούρια. Passate. Λοιπόν, θα μου κάνει πάρα πολύ κακό στην κατάστασή μου αν δεν φάω καβούρια. Κανονίστε. Μα πού θα βρούμε τα καβούρια τέτοια ώρα? Να πάμε να τα ψαρέψουμε, Μάκη. 2 βήματα από εδώ είναι η παραλία. Ναι. Τρελαθήκατε. Ό,τι θέλετε λέτε. Δεν καταλάβατε καθόλου τι πάμε να κάνουμε. Εγώ καταλαβαίνω και πολύ καλά, μάλιστα. Γι' αυτό σου λέω. Πάμε να ψαρέψουμε καβούρια. Έχει και ένα ωραίο φεγγάρι. Θα βγουνε κάτι καβουρομάνες να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Πάμε, πάμε. Δεν έχεις να πας πουθενά. Καλέ, τι έπαθες πάει? Αχ, λαλάκι σαν μπάνιο, μάντα. Έλα, τι, λαλάκης. Πέτω κυρία, πέτω κυρία, λουλουλουλουλουλου, κλουκ, λαλάκι σαν μπάνιο. Μουλέτο! Λουκ του κυρία, λουκ. Ορίστε. Ορίστε. Ούτε λαλάκης ούτε τίποτα. Γι' αυτό σε πήρα μαζί μου, βρε, να σου ανοίγω εγώ τις πόρτες. Είσαι ενάντιτο. Από αυτό λέω κι εγώ. Αν δεν φτάνει που είσαι ιστερική, έχεις και παραισθήσεις από πάνω. Τι λαχείο ήταν αυτό που μου είχε, Θεέ μου. Ανέλα μέσα. Βρε Μάκη, εγώ είπα να το συζητήσουμε. Ψυχραιμία. Αυτό λέω κι εγώ. Ψυχραιμία. Μας χρειάζεται ψυχραιμία. Ναι, αλλά με τα καβούρια τι θα γίνει? Σταμάτα και εσύ και τα καβούρια σου. Εδώ ήρθαμε κι άλλο λόγο. Μάκη, εγώ είπα να το συζητήσουμε. Ο Πλάτων για το θέμα αυτό είπε ότι... Νάτος πάλι ο Πλάτωνας. Λοιπόν, Απόστολε, ακολούθησέ με χωρίς δεύτερη κουβέντα. Αμάν, στο σαλόνι έχει φως. Εκεί είναι κακό σαλόνι ενός σπιτιού να έχει φως. Όταν είναι ακατοίκητο, ναι. Μόνο το άναψε το φως. Αυτό ήταν, πάει, έφυγα. Δηλαδή, ο εκβιαστής είναι εδώ μέσα. Ναι, Απόστολε, σταμάτα τις βλακίες. Μα Μάκη, δεν θέλω εγώ να τον εκδικηθώ τον άνθρωπο. Το μετάνιωσα. Εγώ, η εκδίκηση είναι ένα πιάτο που τρώγεται κρύο. Σταμάτα τις βλακίες, είπαμε. Μα δεν θέλω ρε Μάκη. Ρε Ρίτα, μίλα κι εσύ, πες κάτι. Εσύ θέλεις, πες τι θέλεις. Θέλω καβούρια. Σκάστε κι εσύ και τα καβούρια σου. Σκάστε γιατί δεν το έχω σε τίποτα να. Μάκη, εγώ είπα να το συζητήσουμε. Δεν έχουμε να συζητήσουμε τίποτα με τον εκβιαστή κάπου εδώ μέσα.
Αυτό λέω κι εγώ! Στο κελάρι γρήγορα! Πού είναι το κελάρι? Εδώ! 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 Φύγε, Μπρούνο! Φύγε! Δεν θα σε αφήσω να αναστατώσεις τη ζωή μου για δεύτερη φορά. Από τότε που μ' άφησες να ζω όλο μόναχη σε αυτή την πανσιόν τόσα χρόνια. Φύγε, Μπρούνο! Μη με πλησιάσεις. Γιατί αυτή τη φορά θα σε σκοτώσω, ακούς! Θα σε σκοτώσω! Τι θα με κάνεις? Τι έτρεπε αυτό! Μπέν, μπέν! Πάμε πάλι! Φύγε, Μπρούνο! Φύγε! Δεν θα σε αφήσω να αναστατώ στη ζωή μου για δεύτερη φορά! Μη με πλησιάζεις! Μη με πλησιάζεις, Μπρούνο, γιατί αυτή τη φορά θα σε σκοτώσω, μ' ακούς! Όχι, μη! Τα δάχτυλά σου! Στο μαλλιά μου! Αμάν μετά από τόσα χρόνια! Τα δάχτυλά σου στο λαιμό μου! Μετά από τόσα χρόνια! Αμάν! Τα δάχτυλά σου! Στο στήθος μου! Μετά από τόσα χρόνια! Τα δάχτυλά σου! Αχ, στη μέση μου! Μετά από τόσα χρόνια! Τα δάχτυλά σου! Τι έπαθες πάλι! Look! Coffee, sugar, go! Come, madam, look! Ούτε μια coffee, sugar, go! Τι έπορε πάλι! Look! Το βλέπω! Αυτό είναι ένα τραπέζι! This is a table! Coffee, sugar, go! Είσαι φάντομα! Σε μια κουταλιά νερό πνίγεσαι, Ροζάριο! Πού θα είναι ο καφές και η ζάχαρη? Ορίστε! Αυτός είναι ο καφές! Αυτή είναι η ζάχαρη! Πού το βάζετε το καφέ και τη ζάχαρη εσείς στο σπίτι σας? Είσαι φάντομ! Αν είστε εσείς αλαφροίσκετοι στο σόι σας, δεν φταίω εγώ! Believe me, madam! Coffee, sugar, go! Ούτε μια πρόβα της προκοπής δεν μπορεί να κάνει κανείς με την τρέλη που έπλεξα! Είσαι φάντομ! Μπα! Ανοιχτά τα φώτα! Έρχεται κανείς εδώ? Μόνο η κυρία Βασιλική που καθαρίζει το σπίτι, αυτή θα τα ξέχασε. Γι' αυτό έρχονται κάτι λογαριασμοί. Αγάπη μου! Τι στο βρέ μου! Κίμωνα, μη μπορεί να μπει η Βασιλική. Δεν με νοιάζει καθόλου! Κορίτσι μου εσύ! Ουρά μου! Τι είσαι εσύ, αγόρι μου, τι είσαι εσύ. Περίμενε. Έχουμε όλη τη νύχτα μπροστά μας. Πήγαινε εκεί τα πράγματα. Να πάω κι εγώ αυτά στην κουζίνα και έρχομαι. Μωρό μου! Μην αρχίσεις, Όχι, αγορίνα μου. Μωρό μου! Θα σε περιμένω, Θα ξέρεις πώς, Πόσα ξέρεις, πονηρούλη, πόσα ξέρεις. Αγάπη μου, θα σε έχω και δωράκι. Περιμένω, αγάπη μου. Και εδώ να είναι ανοιχτό το φως. Μα πού είναι αυτή η Βασιλική? Βασιλική, είσαι εδώ? Έφερας κουβέρτης, κύριε Μαρία. Βασιλική! Κυριακέτη! Βασιλική, πού είχες πάει και είχες αφήσει το σπίτι μόνο του? Όχι και μόνο του. Εγώ να σας πω. Καλησπέρα, Κυριακέτη. Τι με κοιτάς σαν να βλέπεις βρικόλακα? Πού τις πας τις κουβέρτες? Να, εγώ είπα, δεν πάω τις κουβέρτες μέχρι το σπίτι, πά και έρθει η Κυριακέτη με καμιά παρέα. Ήξερες ότι θα έρθω με παρέα? Ήρθατε με παρέα? Όχι! Πώς σου ήρθε αυτό? Μόνη μου είμαι. Να, λέω. Να μη λες. Δώσε εδώ τις κουβέρτες και εσύ πήγαινε αμέσως στο σπίτι σου. Είμαι εγώ εδώ τώρα. Μάλιστα, κυρία. Αχ, και Βασιλική, μην πεις σε κανέναν ότι με είδες εδώ. Κατάλαβες? Σε κανέναν απολύτως. Μάλιστα, κυρία. Α,
Και άλλη φορά μην αφήνεις το σπίτι ανοιχτό. Μπορεί να μπει κανένας ξένος και έχουμε τόσα κοιμήλια. Ορίστε, πήγαινε. 2 λεπτά να μαζέψω 2 πράγματα και φεύγω, κυρία. Σε 5 λεπτά όμως να έχεις φύγει, κατάλαβες? Μάλιστα, κυρία. Μίτσου! Μίτσου, έλα γρήγορα, είναι η μεγάλη ανάγκη. Πρέπει να πάρεις τον Ιταλό. Ναι, ήρθε. Δεν μπορώ να σου πω ποιος ήρθε, αλλά ήρθε. Ναι, έλα γρήγορα. Ήταν ανάγκη να έρθει και αυτή η νυχτιάτικα. Βασιλική, what do you want? Κύριε Μαρία μου, τώρα πώς να στο πω και σένα. Πρέπει, let's go, κύριε Μαρία μου. No, capito. Πάμε μέσα να σε εξηγήσω, πάμε. Πω, ήταν ανάγκη να έρθει για αυτή η νυχτιάτικα. Φεύγω, δεν αντέχω άλλο στο πουτρούμι, θα σκάσω! Πού πας! Μα δεν μπορώ, Μάκη, δεν μπορώ να το κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Ακόμα ένα βήμα και πυροβολώ! Αμάν, μωρέ Μάκη! Πυροβολώ! Άστεψε κάτω αυτό το μαραφέτη! Σε παρακαλώ, πώς το λύσω? Να, έλα πάρε εσύ το πιστόλι να νιώθεις ασφαλής. Μόνο σε παρακαλώ, γύρνα πίσω! Μα δεν μπορώ εγώ αυτό το πράγμα. Έλα βρε μωρό μου και θα δεις, δεν είναι τίποτα. Ας είναι. Φέρε εδώ το πιστόλι! Άσταν, Μάκη! Είσαι τρελή! Αν βρεις το πιστόλι σε αυτόν τον ανισόρροπο, αυτός θα σκοτώσει εμάς ρε αντίστοιχα τους εκβιαστές! Σταμάτα, Μάκη! Λοιπόν, Κώστας μου, σε παρακαλώ, έλα, πάμε να κρυφτούμε στο κελάρι. Πάμε, αγόρι μου, πάμε. Έλα εδώ, θα σε σκοτώσω! Δεν μπορείς, τώρα έχω εγώ το πιστόλι. Αλία, πες το λέ! Όχι, εγώ δεν μπορώ να το κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Εγώ νύπτω τα σχήρας μου. Πιάστον αύριο! Ευτυχώς, Παναγίτσα μου, τον έπεισα να φύγει. Πω, κάνει Χριστούλη μου να μην έρθει η Ραγέννη και συναντηθούν, γιατί αλλήμουνόμ. Πω, πού είναι και αυτός ο Μίτσος? Άφησέ με σου λέω. Α, σαπάνια! Θα είναι δική τους φαίνεται. Εγώ σας είπα, κινδυνεύουνε. Ήρθαν να μας σκοτώσουν και φέραν σαμπάνια να το γιορτάσουν. Σταμάτα τις βλακίες, Απόστολε! Εγώ όμως θα φύγω. Μη με πλησιάζεις, γιατί θα σου ανοίξω το κεφάλι. Πού είσαι ρε Μίτσο, γιατί δεν έρχεσαι? Κάμ το, κυρία, κάμ. Πες καλέ παροιμία, σε τσίπησε. Τρίτου, κυρία. Down, κυρία, down. Τι θες να κάνεις, καλή παντομήμα, θες να παίξουμε? Νότου, κυρία. Παντομήμα. One. Two. Τρεις. Τρεις έγκυες. Τρεις έγκυες. Down του, κυρία, down. Καλά, Down, μη κυρία. φωνάζεις. Down, three. Λοιπόν, έλεγα μαζί μου να δεις. Και αν δεν είναι και αυτή τη φορά κανένας, θα σε καριδώσω, ακούς? Να κακατόκ, κυρία. Να κακατόκ του, κυρία. No, κυρία. Έλα εδώ και σταμάτα να κακαρίζεις. Νότου, κυρία, να κακατόκ. Να κακατόκ στα μούτρα σου, έλα εδώ Μαρή. Νότου, κυρία, να κακατόκ. Έλα εδώ να δούμε. Να κακατόκ. Έλα κακατόκ, κακό. Έλα μέσα να δούμε. Έφυγε κλαμμένη. Η Βασιλική, τώρα. Μη φεύγεις, μωρό μου. Δεν μπορώ την αναμονή. Μη καλά, τι κάνεις? Δεν πάω μακριά, μέχρι το μπάνιο πάω. Μην αργείς, αγάπη μου. Όχι, αγορίνα μου, όχι. Αγάπη μου. Ένα φυλάκι δώσ' μου, ένα φυλάκι. Μωρό μου.
Believe me, του κυρία, believe me. 3, down. Να τα πάει με αυτή την 3, down. Τι αμαρτίες έχω κάνει, Χριστέ μου, και μου λες αυτή την κυρία, believe me. Δεν το πιστεύω. Ροζάριο, Look του κυρία. πρέπει να παπά να σε διαβάσει. Look του κυρία. Look του κυρία. Buonasera. Καλά, ένας άνθρωπος με βαλίσαμε στο σπίτι μου. Καλή, τι δουλειά είσαι εδώ μέσα? Ποιος είσαι εσύ? No capito. Να καπίτο, ούτε εγώ καπίτο. Τι δουλειά είσαι εδώ μέσα? Αυτό είναι το σπίτι του Τάντου. Εγώ μόνικα Τάντου. Εσύ τι δουλειά είσαι εδώ? What you want εδώ? I have rent the room, but I have to leave. Δεν σε καταλαβαίνω. Βρε παιδί μου, τι θέλεις εσύ εδώ μέσα? No capito. Να καπίτο, ούτε εγώ καπίτο. Αμά βρε παιδιά, τι είναι αυτό τώρα? Είναι η Βασιλική εδώ μέσα. Είναι εδώ η Βασιλική. Α, Βασιλική. Κυρία Μόνικα, εσείς εδώ. Γιατί ποιος άλλος είναι εδώ? Κανένας. Βασιλική, εξήγησε μου αμέσως τι δουλειά έχει αυτός ο άνθρωπος μέσα στο σπίτι μου. Τώρα βρήκες να έρθεις κι εσύ, τώρα βρήκες να έρθεις. Βασιλική, che cosa? Τώρα τι να σου πω κι εσένα. Βασιλική, περιμένω εξηγήσεις. Αυτός ο κύριος Ναι, δεν είναι από εδώ. Είναι Ιταλός. αυτό το κατάλαβα, δεν μιλάνε τέτοια γλώσσα εδώ στη Ζαχάρο. Αλλά ποιος τον κάλεσε εδώ, ρωτάω. Τι δουλειά έχει εδώ? Κανένας. Τίποτα μόνος της, ρε. Μόνος του? Ναι. Ήρθε να δει. Το μουσείο Τάντου. Ας το καλό. Ναι, Σου βέβαια. μαρολογείς. Καλέ, ναι. Αφού ξέρεις τι με έλεγε πριν, δύο πράγματα ήθελε να δει στη ζωή του από κοντά. Την Ακρόπολη και το Μουσείο Τάντου. Ήταν τόσο δημοφιλής άμα πας στην Ιταλία. Ήταν. Ήταν ένα πράγμα έτσι σαν τον Περλουσκόνια. Αλήθεια. Αν είναι έτσι και μας έκανε την τιμή να έρθει, θα πρέπει να τον ξαναγήσω εγώ. Όχι κυρία, έφυγε ο άνθρωπος, του ξυνάγησα εγώ. Ποιος ξέρει τι του είπες και τι κατάλαβε ο άνθρωπος. Μόνο εγώ μπορώ να μιλήσω για το συγχωρεμένο τον μπαμπά. Μπαμπάς, Daddy. Λοιπόν, εδώ είναι το σπίτι του Τάντου. This minister, Τάντος, very good minister, μπαμπάς, Daddy. No capito. Κυρία, θα χάσει το τρένο ο άνθρωπος. Μα αφού δεν έχουμε τρένο στη Ζαχάρο. Cantos? Sí, very good minister. Μπαμπάς μου, εδώ, ο πατέρας μου. Ήταν η κρεβατοκάμαρά μου. Όχι και κυρία. Καλύτερα να τον πάτε στη βιβλιοθήκη. Έχεις δίκιο, στην βιβλιοθήκη. Στην βιβλιοθέκα ο πατέρας μου έγραφε τα πύρινα άρθρα του για τη δημοκρατία. My father, very democracy. Ελάτε, come. Ροζάριο, take τη βαλίτσα. Yes, brother. Ελάτε. Πάμε στην βιβλιοθήκη. Το σπίτι αυτό που λέτε χτίστηκε το 1928. Σούρχομαι, πασά μου, σούρχομαι. Ηλιάρη, άφησέ με σου λέω. Πας να καταστρέψεις όλα, τώρα που φτάσαμε στο τέλος. Μα δεν μπορώ εγώ να το κάνω αυτό το πράγμα, δεν μπορώ. Πες ότι φοβάσαι και τίποτε άλλο. Δεν βλέπεις τη Ρίτα Μπόου στην κατάσταση της που είναι και ακολουθεί. Και δεν βγάζω εκεί. Μόνο λίγα καβούρια ζήτησα. Σταματά και εσύ και τα καβούρια σου. Απόστολε, ακολούθησέ με γρήγορα μέσα στο κελάρι. Γρήγορα και εσύ μαζί. Γρήγορα. Μέσα. Περιμένετε λίγο. Θα ρίξω μια ματιά εδώ γύρω. Κοίτα το ζώο που άφησε το πιστόλι. Πάω να φέρω τη σαμπάνια και 2 ποτήρια, μωρό μου. Ένα ποτήρι να φέρεις, αγόρι μου, να μάθω τα μυστικά σου. Εσύ το μεγάλο μου μυστικό, καρδιά μου. Στο διάλογο η σαμπάνια τώρα.
Τι! Μάκη, τι είναι αυτό! Μη αγάπη μου, μη με σκοτώσεις, έκανα λάθος. Λυπήσουμε, Μάκη, λυπήσουμε. Όλοι κάνουμε λάθη. Μετά από τόσα χρόνια γάμου, καταλαβαίνεις. Μα τι είναι αυτά που λες και! Μη αγάπη μου, μη. Λυπήσουμε, δεν θα το ξανακάνω. Συγχώρεσέ με. Δεν καταλαβαίνω. Τι λες! Έλεος, αγάπη μου. Έλεος. Μια στιγμή αδυναμίας. Ένα μικρό παραστράτημα. Μη με σκοτώσεις, Μάκη. Μα καλά. Εσύ δεν θα έπρεπε να είσαι στο Ντουμπάι. Ναι, ας το μη ρωτάς. Και πότε ήρθες εδώ? Εσύ τι κάνεις εδώ? Δεν ξέρεις. Όχι. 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 Εγώ. Ναι. Εγώ ήρθα εδώ γιατί ήρθα στον ύπνο μου τον παπά. Ολοζώντανος ήταν μπροστά μου, μακαρίτης και έτρωγε μου στο κούλια. Και λέω, δεν πάω να κάνω ένα τρισάγιο στον παπά. Γιατί λένε ότι άμα δεις πεθαμένο να τρώει μου στο κούλουρα, τρισάγιο θέλει. Για τρισάγιο ήρθες? Για τρισάγιο, τι άλλο. Εσύ όμως τι κάνεις εδώ? Εγώ ήρθα για κυνήγι. Κυνήγι? Ναι. Αυτό το πιστόλι? Αυτό δεν είναι για ζώα, είναι για ανθρώπους. Ανθρώπους ήρθα να κυνηγήσω. Τι ανθρώπους? Ανθρώπους τρομοκράτες. Τρομοκράτες! Ναι. Έχει εδώ μέσα τρομοκράτες. Πολλούς. Πάρα πολλούς. Γι' αυτό φύγε μη σε πιάσουνε. Πότε ήρθαν εδώ οι τρομοκράτες? Εγώ δεν είχα κανέναν. Δεν τους ξέρεις καλά αυτούς. Αυτοί παίρνουν και από τους τοίχους. Στο διάλογο, ρε φράκα, ρε. Και τι ήρθαν να κάνουν εδώ στην μια οι τρομοκράτες? Ήρθανε να βρουν ένα σημαίνον πρόσωπο. Ποιο σημαίνον πρόσωπο? Δεν μπορώ να σου πω, είναι μυστικό. Αλλά φύγε Κέντι, κινδυνεύεις. Όχι. Εσύ να φύγεις, αγάπη μου, πρώτος να ησυχάσεις. Όχι, εσύ να φύγεις πρώτη. Θα μαλώσουμε τώρα. Φύγε εσύ, αγάπη μου, φύγε, σε παρακαλώ. Κέντι, εσύ γιατί δεν φεύγεις? Εγώ δεν θα φύγω αν δεν φύγεις εσύ πρώτος. Καλά, θα φύγω, αλλά θα φύγεις και εσύ, Φύγε εσύ και θα φύγω κι εγώ. Καλά. Στο διάλογο μου. Καλά, τι γίνεται εδώ πέρα? Η πόρτα φράκαρε, η σαμπάνια εξαφανίστηκε. Αγάπη μου, φύγε. Μόλις ήρθαμε. Φύγε. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Εδώ μέσα υπάρχουν τρομοκράτες. Μα πώς? Δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Δεν μπορώ. Τους είδες? Ναι, αμέ. Και πώς ήταν? Καμιά 20 με πιστόλια. Να κάτι πιστολάρες, αγάπη μου. Και τι ήρθαν να κάνουν εδώ στην εξοχή? Μπορεί να σε παρακολούθησαν. Αχ, γι' αυτό σου λέω φύγε. Φύγε, σε παρακαλώ, φύγε. Αγάπη μου, θα φύγουμε μαζί. Όχι, εσύ θα φύγεις πρώτος. Εσύ είσαι το σημαίνον πρόσωπο, εσύ κινδυνεύεις. Μωρό μου, μαζί θα φύγουμε. Είπα εσύ. Δεν το δέχομαι, εσύ θα φύγεις πρώτο. Αχ, κοίτα που θα με φάνει πολλές ευγένειες σήμερα. Λοιπόν, φύγε, σε παρακαλώ. Για το όνομα του Θεού, φύγε, σε παρακαλώ. Μα πώς να φύγω αφού δεν έχω αυτοκίνητο? Πήγαινε μέχρι το χωριό, πάρε ένα ταξί και φυλάξου. Πρόσεξε, μη σε γνωρίσω. Θεέ μου, τι μας βρήκε, Θεέ μου. Στο Θεό, Χριστιανέ μου τώρα και φύγε. Ερχόμαστε. Είναι συμμαχτές και αυτός ο ξένος μας, Βασιλική. Μάλιστα, κυρία. Λοιπόν, εγώ προτείνω να τον φιλοξενήσουμε εδώ. Όχι, κυρία. Γιατί? Πού τον ξέρουμε, τι σοϊ άνθρωπος είναι. Πού κρατάει σκόφια του. Ο άνθρωπος φαίνεται από τα μάτια του. Και τούτος εδώ φαίνεται μοσχάρι. Εξάλλου πού να τρέχει τώρα μες τη νύχτα να βρει ξενοδοχείο? Μπορεί να είναι όλα πιασμένα. Αυτό να λέγεται. Αν υπήρχε δωμάτιο εδώ θα ήταν. Λοιπόν, εγώ προτείνω να τον φιλοξενήσουμε εδώ. You sleep here. I sleep here. Yes, you are. Μαντώνα Βασιλική. Η Τόνα Βασιλική ας λέει ό,τι θέλει. Λοιπόν, εγώ λέω να τον βάλουμε από εκεί μέσα. Όχι εκεί, κυρία, όχι. Εκεί είναι το δωμάτιο του πατέρα σας. Μεγάλη ασέβεια. Έχεις δίκιο. Στην βιβλιοθήκη θα κοιμηθεί τότε. Λοιπόν, you sleep here, βιβλιοθέκα. Θα να σου πω κι άλλα αύριο για τον πατέρα μου. Γιατί ήταν πολύ καλός πολιτικός. Λοιπόν, you sleep here. Buena notte, εγώ θα πάω μέσα. Buena notte. Ροζάριο, την βαλίτσα μέσα, σε παρακαλώ. Λοιπόν, καληνύχτα. Good, No, capito. Δεν καπίτο, Εδώ δεν καπίτο, εμείς είμαστε Έλληνοι, θα καταλάβεις κι εσύ. Καλά, άστο να ξεραθεί εδώ απόψε
Και αύριο το πρωί να τον πάρουμε να φύγει. Κοίτα, πάνε φέρει τα μάξι καλύτερα να τον ξεφορτωθούμε απόψε και να ησυχάσουμε. Καλά, πάω. Τώρα, αυτή πρέπει να κοιμήθηκε. Λοιπόν, κοίτα, εσύ, στάκα εδώ κι εγώ πάω να δω άμα έφερε η Μίτσο στα μάξι, ναι. Tutti sono lochi. Ah, un pistole. Mistero. Αμάν, ο τρομοκράτης. Ma che cosa dici? Μη με σκοτώσεις, παραδίνομαι. Questo è il tuo pistole? Αχ, μην το κουνάς καλέ αυτό, μην το κουνάς. Questo è il tuo pistole? Αχ, είναι και Ιταλός, είναι και μαφιόζοι αυτοί οι Ιταλοί. Il pistole? Μη καλέ, μη. Io good. Εκεί μέσα είναι αυτός που ψάχνετε. Μίνιστερ. Αυτός τα ξέρει όλα. Εγώ δεν το ξέρω. Τυχαία περνούσα από εδώ και μπήκα. Παρεπιπτόντως. Εκείνος εκεί μέσα είναι το σημαίνον πρόσωπο. Εγώ τίποτα. Μια απλή νοικοκυρά. Μητέρα. Μάμα. Un altro loco. Δεν το καταλαβαίνω κιόλας. Io good. Io ti amo Italia. Oh, bella Italia. Oh, bella ciao. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Devo partire subito. Αχ, καλέ, δεν πήγες ακόμα στο κρεβάτι σου. Γιατί δεν πήγες, ντρέπεσαι. Μην τρέπεσαι, καλέ. Devo partire. Αχ, καλέ, βρήκες το πιστόλι μου. Πέτω το, καλέ, αυτό είναι δικό μου. Ξέρεις, κάνω πρόβες για ένα έργο. Io theater. Bang, bang. Καληνύχτα, buonanotte, τραβαλέσα. Lei loca. Καληνύχτα, είπα. Αχ, καλέ. Αχ, δεν το πιστεύω. Το σπίτι της εδώ. Ο Βάσης. Ναι. Εδώ ήταν. Αχ, καλέ, Κέτι! Μόνικα! Κέτι, τι θες εσύ εδώ? Αχ, δεν το πιστεύω. Να βρεθούμε εδώ πέρα μετά από τόσα χρόνια να θυμηθούμε τα ζεστά καλοκαίρια, τα τριζόνια. Όχι, δεν είναι αλήθεια. Δεν το πιστεύω. Τι έγινε? Μόνικα, τι θες να κάνεις εδώ? Εγώ, πρόβες. Ξέρεις, το σπίτι αυτό μου θυμίζει την πανσιόν του Ρότζεστερ, όπου ο Μπρούνο... Σταμάτα, τα ξέρω αυτά, Μόνικα. Αλλά, Μόνικα, πρέπει να φύγουμε, κινδυνεύουμε. από ποιον? Μόνικα, στο σπίτι υπάρχουν Ιταλοί τρομοκράτες. Σιγά μην υπάρχουν και Πέρσες μουτζαχεντί. Μόνικα, τους είδα, δεν με πιστεύεις, ένας άντρας. Ποιος καλέ, ο νοστιμουλής που είναι εδώ? Τον είδες κι εσύ? Ναι καλέ, του πρότεινα κιόλας να τον φιλοξενήσω. Τον τρομοκράτη. Μα δεν είναι τρομοκράτης, κανονικός άνθρωπος είναι. Γιατί οι τρομοκράτες τι έχουν, κέρατα? Και πού είναι τώρα? Μέσα κοιμάται. Εμένα μου λες που κοιμάται. Τέλος πάντων, πάμε γρήγορα στο δωμάτιό σου να δούμε τι θα κάνουμε. Προχώρα! Καλά, καλέ, Προχώρα, σου λέω, καλέ! Ευτυχώς πήγαν μέσα αυτοί. Πού είσαι ρε Μίτσο, γιατί δεν έρχεσαι να του πάρεις να ησυχάσω? Ένα απαντάει. Άρε Μίτσο, γιατί δεν έρχεσαι? Ησυχία τώρα, σιγά σιγά. Είναι η ώρα τους. Όπου να έρχονται. Τι κάνουμε τώρα, Μακί? Κρυφτούμε και θα περιμένουμε. Ρίτα, σβήσ' το φως. Άστο, το σβήνω εγώ. Σκύψε! Είναι γυναίκα! Πάει προς τον Παούλο. Αυτή είναι. Αμάν, δεν ρίχνει! Στέφανη, θα φύγει! Πώς! Τη σκότωσες, Θεέ μου, τη σκότωσες! Γιατί? Εσείς με το όπλο τι θα κάνατε? Μάκη, τι κάτι πρέπει να
Πρέπει να το κρύψουμε. Πού? Στον Παούλο. Πάμε. Γιατί... Πάμε. All will kill you. Ω, Dio mio. Σκασμός γουρούνι. Mamma mia. Μην κουνιέσαι γιατί θα σκάψω. Ευτυχώς έφυγε. Δεν ρίχνεις και το μυαλό στον αέρα να φοβηθεί. Τι λες καλά, αυτό είναι ψεύτικο. Μην κοιτάς που τα ξεγέλασε. Είμαι καλή ηθοποιός, γι' αυτό. Καλά ρίξα σου λέω. Καλά! Ο Χριστός και η Παναγία. Τι άντρε. Ευτυχώς που πήγε στο Πήλιο η Μόνικα και μπορέσαμε και ήρθαμε εδώ. Ουφ, επιτέλους ασφαλής. Τι ασφαλής λες κι εσύ, με μια νεκρή στον Παούλο, Μάκη. Πρέπει να ξεφορτωθούμε το πτώμα οπωσδήποτε και μάλιστα αμέσως. Έπρεπε να τη θάψουμε στον δρόμο. Αλλά πού να σκεφτώ κι εγώ να πάρουμε φτιάρια μας. Ξεκινάνε για τέτοιες δουλειές χωρίς να πάρουν τα απαραίτητα, Μάκη. Τι είναι πάλι? Θέλω καβούρια. Άρχισε πάλι αυτή με τα καβούρια της. Μα δεν τα θέλω εγώ. Ο οργανισμός μου το τραβάει. Κάτι από μέσα μου φωνάζει ότι θέλω καβούρια. Έτσι έλεγες και στον δρόμο και ήθελες να σταματήσουμε στην ψαροταβέρνα. Πάνε στην κουζίνα, πρέπει να έχουν κονσέρβα. Δεν θέλω κονσέρβα, θέλω φρέσκα. Σταμάτα κι εσύ με τα καβούρια σου. Τώρα, Μάκη, τι θα κάνουμε με αυτή? Τι θα κάνουμε, θα τη θάψουμε εδώ στον κήπο. Το δικό μου. Όχι στον εθνικό κήπο. Εδώ φυσικά. Κάτω από τις τρανταφυλές είναι μια χαρά. Δηλαδή, εγώ θα παίρνω το πρωινό μου στη βεράντα και από κάτω θα είναι αυτή. Πιο πέρα δεν μπορούμε να σκάψουμε. Έχει καζόν, θα φανεί. Με τον Παούλο, τι κρίμα. Όχι, τον Παούλο πρέπει να πάει γρήγορα πίσω στη Ζαχάρο. Έτσι θα τη θάψουμε. Α, ευτυχώς. Και κάτω από το δικό μου τη βεράντα. Ναι, ρε, θα παίρνει το πρωινό σου και αυτή θα είναι από κάτω. Δεν πιστεύω να σε ενοχλεί έτσι που θα είναι. Η σκέψη και μόνο με αναστατώνει. Αν σε αναστατώνει η σκέψη, Απόστολε, να παίρνει το πρωινό σου μέσα. Εξάλλου, θα κάνει καλό και στις τριανταφυλλιές. Να τη θάψεις τότε στο δικό σου τον κήπο. Απόστολε, μη φέρνεις προβλήματα τώρα που φτάσαμε στο τέλος. Πρέπει να λέμε δόξα τω Θεώ που μας ήρθαν όλα δεξιά με την Κέτη μες στα πόδια μας. Μα τι της ήρθε έτσι ξαφνικά να πάει να κάνει τρισάγιο στη Σαχάρο? Δεν λες πάλι καλά που το έκαψε αυτό με τους τρομοκράτες και δεν κατάλαβε τίποτα. Λοιπόν, πού έχετε τα φτιάρια να τελειώνουμε? Όχι από τώρα, Μάκη. Θα περιμένουμε να ανοιχτώσει. Μπορεί να μας δουν. Έτσι κι αλλιώς δεν μας βιάζει τίποτα. Έχουμε όλο το χρόνο δικό μας. Okay. Έτσι κι αλλιώς η Μόνικα λείπει. Εντάξει. Απόστολε! Μόνικα! Τρι, down, τρι, madam. Σωτά μπροζάριο! Go pizza! Άντε, μέσα! Βρε καλώς τα κορίτσια! Μόνικα, τι θες εσύ εδώ? Εγώ τι θέλω εδώ, εσύ τι θες εδώ, εσύ δεν θα έπρεπε να είσαι στο Ντουμπάι. Εσύ δεν θα πήγαινε στο Πήλιο? Δεν πήγα. Ήταν κι αυτή στη Ζαχάρο. Και εσύ για τρισάγιο πήγες? Όχι καλά, εγώ πήγα για weekend. Ρε συνοημένες ήσασταν. Όχι, παρεπιπτόντως πήγαμε. Αλλά εσείς οι δύο δεν θα έπρεπε να είστε στο Ντουμπάι? Ήταν και αυτή μαζί μου στη Ζαχάρο. Καλά, όλοι στη Ζαχάρο ήμασταν. Παρεπιπτόντως. Και πώς δεν συναντηθήκαμε καλέ? Τρι, madam, τρι, down. Σαν τα μπροζάρια. Δεν καταλαβαίνω λέξη. Σαν τα μπροζάρια. Go pizza. Down, Έλα, πάμε Ζαχάρο, down. Φύγε ρε. Σαν τα... Σε παρακαλώ, Μάκη, εξήγησέ μου τι συμβαίνει. Μου λες ότι δεν πήγατε στο Ντουμπάι. Σε βρίσκω παρεπιπτόντως στη Ζαχάρο και μου λες ότι στο σπίτι υπάρχουν τρομοκράτες. Πέρασα φρικτές στιγμές αγωνίας, κυνηγώντας τρομοκράτες μέσα στο σπίτι, μέχρι που συλλάβαμε τον Ιταλό. Τι κάνατε? Συλλάβαμε τον Ιταλό. Και εγώ μαζί. Πού το συλλάβατε? Πού αλλού στο σπίτι στη Ζαχάρο. Ήταν και οι Ιταλοί μες στο σπίτι. Ναι, ένας. Τρομοκράτης? Όχι, τουρίστας. Είχε και τουρίστα το σπίτι. Παρεπιπτόντως. Καλή τι παρεμπιπτόντως, από η κυρία Βασιλική τον νίκασε το δωμάτιο. Το κάνει πότε για να βγάζει κανένα χαρτζιλί. Δηλαδή και η Βασιλική μες στο σπίτι. Με τόσο συνοστισμό κάναμε ό,τι κάναμε, μπράβο μας. Και τι είναι αυτά που μου λες για συλλήψεις και Ιταλούς? Πρέπει να είχες φύγει εσύ. Ναι, σίγουρα είχες φύγει. Όταν συνάντησα τη Μόνικα. Φύγε μου λέει, μέσα στο σπίτι υπάρχουν τρομοκράτες. Και στα γρήγορα της εξήγησα τι μου είχες πει εσύ. Και έτσι συλλάβαμε τον Ιταλό. Και πού είναι τώρα ο Ιταλός? Τον αφήσαμε
Γιατί μας εξήγησε η Βασιλική ότι του είχε νοικιάσει ένα δωμάτιο στο σπίτι. Παραλίγο να το σκοτώναμε. Θα γινόμασταν δολοφόνοι. Δεν θα ήσασταν κι μόνοι στην οικογένεια. Θα είχαμε κι άλλα πλεξίματα με αυτόν. Μετά φύγαμε από το σπίτι. Ούτε τρομοκράτες βρήκαμε. Ούτε τα ρούχα μου. Απόστολε, άλλαξες την επίπλωση. Γιατί το λες αυτό, αγάπη μου, δεν καταλαβαίνω. Απόστολε, όλα για όλα. Σου έχω πει επανειλημμένες φορές ότι δεν θέλω να επεμβαίνεις στη διακόσμηση του σπιτιού χωρίς να με ρωτάς. Δεν καταλαβαίνω, αγάπη μου. Απόστολε, πού κάθεσαι? Εδώ. Αναπαυτικά, Αναπαυτικότατα. Τι παλιατζούρα είναι αυτή που μου κουβάλισε στο σαλόνι μου. Αυτό το παούλο κάπου το ξέρω. Είναι από τη Ζαχάρο. Δεν με νοιάζει από πού είναι. Το βρίσκω πολύ ρουστίκι το σαλόνι μου. Και τι το κουβαλήσατε εδώ μέσα? Το κουβαλήσαμε για... Εγώ το ήθελα για το σπίτι μου, γιατί είναι αντίκα, γι' αυτό. Αυτή το ήθελε, εμείς δεν το θέλαμε, αυτή το ήθελε. Εγώ. Καλά. Εδώ γινόταν σημεία και τέρατα και εσείς καθόσασταν και διαλέγατε αντίκες. Γιατί όχι? Μάκη, υποτίθεται ότι ήσασταν σε μυστική αποστολή με τρομοκράτες και... Μα καλά, εσάς βρήκανε να στείλουνε. Δεν βρίσκανε άλλους και... Θέλαν άτομα απολύτου εμπιστοσύνη. Εμπιστοσύνης, αυτό. Ποιοι? Δεν μπορούμε να σου πούμε, είναι κρατικό μυστικό. Top secret, μαμά. Top secret, μαμά. Και τι θέλω να πω. Μάκη, μα υποτίθεται ότι... Και με τους τρομοκράτες τι έγινε? Ένας ήτανε. Και πού είναι τώρα, το πιάσατε? Ναι. Πού είναι τώρα? Είναι μακριά. Όχι, κοντά είναι. Μακριά ή κοντά? Και κοντά και μακριά. Τι είναι αυτό που είναι κοντά και μακριά? Είναι κοντά. Κοντά είναι σωματικός. Ναι. Ψυχικός είναι μακριά. Μακριά. Τι είναι αυτό που είναι ψυχικός? Κοντά. Περίμενε, ψυχικός μακριά και σωματικός κοντά. Τι είναι αυτό? Έλατε, τι είναι? Είναι... Ο νεκρός. Μπράβο. Το βρήκε. Τι? Σκοτώσατε άνθρωπο? Όχι, εμείς μόνο το χτυπήσαμε. Αυτός από μόνος του πέτρε. Από δική του πρωτοβουλία. Και τι το κάνατε, πού είναι το πτώμα? Μην φωνάζετε. Θα μας ακούσουν. Ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ να το ψάψω κατσαρίδα μες στο σπίτι και αυτόν. Δεν είναι αυτός, γυναίκα είναι. Ακόμα χειρότερα. Ωραία, να καλέσουμε την αστυνομία. Τρελάθηκες, να προωθούμε μόνοι μας. Τι εννοείς να προδοθείτε μόνοι σας? Σκοτώσατε μια τρομοκράτησα, καλό κάνατε. Καλή μπορεί να σας δώσει και βραβείο. Ναι, δεν λέω, αλλά οι σύντροφοι τους, αν μας καταλάβουν, να μας εκδικηθούν. Το κρατάνε μανιάτικο αυτοί. Ναι, αλλά πρέπει να απαλλαγούμε από αυτό το πτώμα το συντομότερα. Τι έγινε? Σοπάστε. Πάλι καμπούρια θέλεις? Όχι, χτυπήματα. Θέλεις και χτυπήματα? Όχι, ακούω χτυπήματα. Κάποιος χτυπάει. Μισά λεπτά πάω να ανοίξω. Δεν ακούγονται από εκεί, Μόνικα. Από πού ακούγονται? Αναστήθηκε. Τα ζόμπι βγήκαν από τον τάφο τους. Αχ, Παναγία μου, τσουτσούργασε ολόκληρη. Να καταλήψουμε το σπίτι. Και μου λέγατε να τη θάψουν στον κήπο μου την 7ψυχη. Και Σταυρό να την ξορκίσουμε τη βρικολακιασμένη. Φαντάζεσαι να έπαιρνε το πρωινό μου και να μου έκανε τέτοιο χουνέρι. Σκάστε! Μάκη, τι θα κάνουμε τώρα? Σκάστε ρε, δεν πέθανε. Τι, γιατί βαράει? Γιατί δεν πέθανε, απλά τα πράγματα. Τι εννοείς δεν πέθανε, είναι εκεί μέσα η τρομοκράτησα ζωντανή? Ναι. Μην το είναι! Θα πεταχτεί καλέ, θα σε σκοτώσει βρε! Άντρας εγώ. Τη σκότωσε ξανά. Όχι. Απλώς έχουμε λίγο χρόνο να σκεφτούμε τι θα κάνουμε πριν συνέλθει. Ναι, αλλά πρέπει να βρούμε μια... Πρέπει να βρούμε όμως μια λύση απευθείας τώρα. Αμάν! Ποιος είναι σε πάλι τέτοιο? Η αστυνομία μας πιάσανε! Σας έλεγα για την πόρια! Έγκλημα και τιμωρία! Εσύ είσαι Γιάννη, παιδί μου! Γιατί, ποιον περιμένατε? Την αστυνομία! Θέλει να πει ποιος άλλος θα είναι πρωινιάτικα. Ναι, βέβαια, η αστυνομία. Αλλά εσείς δεν ήσασταν στο Ντουμπάι? Πήγαμε. Και ήρθαμε πριν από
λίγο. Ναι. Μπα, τόσο γρήγορα. Ναι. Και αυτό το μπαούλο από το Ντουμπάι το φέρατε? Όχι καλά, από τη Ζαχάρο. Μόνικα! Α, ώστε στη Ζαχάρο πήγατε. Παιδί μου, είπαμε πού να πάμε στο Ντουμπάι. Δεν πάμε στη Ζαχάρο. Καλέ, τι βλάκιες καθόσαστε και λέτε στο παιδί. Παιδί μου, εδώ συμβαίνουν συνταρακτικά γεγονότα. Και έτοιμη είναι να κατέβει στο Γιαννάκι. Τι λες καλέ, αν δεν τα πω στο παιδί μου, σε ποιον θα τα πω? Παιδί μου, ο μπαμπάς σου και ο Απόστολος πήγαν στη Ζαχάρο να κυνηγήσουν κάτι τρομοκράτες. Απόστολε, δεν ήξερα ότι είχες και τέτοια χόμπι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν βρίσκαν άλλους και μας εκβίασαν. Α, ώστε σας εκβίαζαν. Ναι. Σας εκβίασαν. Δεν μου το έχεις πει αυτό, Μάκη. Τι λες και εσύ, ρε? Ναι, δεν πρόλαβα να σου το πω. Μας απείλησαν. Γιάννη, δεν είναι καλύτερο να πάμε σπίτι να τα πούμε? Γιατί να πάμε σπίτι μας, αγάπη μου, μια χαρά είμαστε εδώ. Λοιπόν, Απόστολε, μας έλεγες ότι οι τρομοκράτες σας εκβίασαν. Με ποιον τρόπο? Δεν μπορεί να σου πει. Είναι top secret. Top secret. Πολύ top secret. Μη, παιδί μου, μη. Είναι η τρομοκράτησα εκεί μέσα. Τι πια? Η τρομοκράτησα. Α, ώστε πιάσανε και τρομοκράτησα. Την είδατε εσείς? Α, όχι, απλώς την ακούσαμε που βρόνταγε. Τουπ. Άμα δεν δείτε κάτι, μην το πιστεύετε. Δεν το πιστεύω. Αυτή η γυναίκα είναι αυτό. Και πού το ξέρεις εσύ? Δεν σας εκβίαζε αυτή. Και ποιος μας εκβίαζε? Δεν σας έφερε η Ρίτα ένα φάκελο με κάτι φωτογραφίες αυτής και του Απόστολου? Και πού ξέρεις εσύ για τις φωτογραφίες? Εγώ τις έστειλα. Δηλαδή εσύ ήσουν ο εκβιαστής? Ναι, Απόστολε, εγώ. Τι εκβιασμός, δεν καταλαβαίνω. Έχω μπερδευτεί τελείως. Είναι η μόνη φορά που έχεις απόλυτο δίκιο να μην καταλαβαίνεις. Θα σου εξηγήσω. Εγώ... Και τι? Εγώ... Εσύ... Είχα δώσει στο Γιάννη κάτι φωτογραφίες. Μαμά, δεν είναι σωστό. Σκάσε εσύ! Λοιπόν, εγώ έδωσα στο Γιάννη κάτι φωτογραφίες που έδειχναν τον Απόστολο και τη Ρίτα. Ωραία, και τι κακό έχει αυτό? Τους έδειχναν σε ερωτικές περιπτύξεις. Αχ, φωτομοντάζ ήτανε. Α, Μόνικα, εσύ σκασγάιδαρο. Λοιπόν, πάμε μέσα να σου εξηγήσω. Ωραία. Αλλά θα μου υποσχεθείς ότι ό,τι και αν σου πω θα φερθείς πολιτισμένα. Εννοείται, όπως πάντα. Ωραία, πάμε μέσα, σε παρακαλώ πολύ. Πάμε. Έλα, από εδώ. Βρε Γιάννη, βρε Γιαννάκη, βρε παλιόπαιδο. Δεν το περίμενα ποτέ από σένα αυτό. Ούτε εγώ το περίμενα από σένα, ρε Απόστολε. Τι το έκανες αυτό, βρε παλιόπαιδο? Για να τους δώσω ένα μάθημα. Κι ήταν ανάγκη να μας μπερδέψεις όλους, βρε ζών! Δεν τα μπέρδεψα εγώ. Και για ποιο λόγο πήγατε στη Ζαχάρο? Για να διαπραγματευτούμε με τον εκβιαστή. Διαπραγμάτευση το λέτε εσείς αυτό? Αν είχα έρθει και εγώ θα ήμουν και μέσα τέζα. Όχι ρε παιδί μου, αν ήσουν εσύ δεν θα σε σκοτώνα. Α, γι' αυτό ούτε λόγος να γίνεται. Ας ελπίσουμε η Μόνικα να μην το πάρει στραβά μου. Εγώ είμαι σίγουρος ότι η Μόνικα θα φερθεί πολιτισμένα. Η Μόνικα ήταν πάντα κυρία. Σώσε με, Μάκη! Σώσε με, Μάκη! Μόνικα! Είπαμε πολιτισμένα, τι είπαμε? Μόνικα, πολιτισμένα! Μην ξεχνάς ποια είσαι! Καλά, πολιτισμένα. Χωρίζουμε! Ακούς, χωρίζουμε! Πολιτισμένα. Όσο για σένα, μωρή! Είπαμε, τι είπαμε, πολιτισμένα δεν είπαμε. Τι έμεισε? Καλά, πολιτισμένα. Όσο για σας, Ρίτα, θα σας βγάλω τα μαλλιά τρίχα. Ακούς! Το κορίτσι, το Αγάπη μου! Αχ! Είναι πανική, είναι αγάπη μου! Αγάπη μου! Μη με λες και με αγάπη σου! Αγάπη μου! Αγάπη μου! Επιτέλους, Απόστολε, πάρε μια απόφαση, τη μία ή την άλλη. Πρέπει να με καταλάβεις, Μόνικα. Μετά από τόσα χρόνια γάμου, έρωτος τροφή. Όλοι οι σύζυγοι κάνουν τις παρασπονδίες τους. Αμάν, αυτή εκεί μέσα στον Παύλο την ξεχάσαμε, ρε. Αφού πιάσαμε κι εμείς τη κουβέντα εδώ πέρα. Περιμένετε λίγο. Ορίστε, τώρα μπορείτε να συνεχίσετε. Καταρχήν πρέπει να δούμε ποια είναι. Είναι και κουκουλωμένη, δεν φαίνεται. Κοίτα εσύ, Μάκη. Όχι, εσύ δεν κοιτάξτε. Εγώ το είπα πρώτος, εσύ να πας. Αχ, σαν παιδιά κάνετε. Μπράβο, ρε Ρίτα. Τι είναι καλέ, τι είδατε? Ο κίμωνας! Ο Υπουργός Δημοσίων Έργων με ένα ωραιότατο φόρμα. Και κοψότατο. Καλέ, την όταν είχε τρεβεστεί ο υπουργός. Άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου. Και τι, να σου πω, δεν σου μοιάζει το φορεματάκι αυτό με αυτό που έγραψες εσύ φέτος στην
Εβελίν. Μπορεί να έγραψε το ίδιο και υπουργός. Λες να γράφεται και υπουργός στην Εβελίν. Δεν με ενδιαφέρουν τα φουστάκια και τα τακέρ του υπουργού. Για σταθείτε ρε παιδιά. Για σταθείτε. Τι θέλει ο υπουργός μέσα στον Παούλο? Ρώτα τον. Στον Παούλο τον βάλαμε στη Ζαχάρο, αλλά τι θέλει ο υπουργός στη Ζαχάρο? Δεν ξέρω. Και τι θέλει ο υπουργός με το δικό σου φόρημα μέσα στον Παούλο? Δεν ξέρω. Μπορεί να πήγε εκδρομή. Τι υπονοείς? Ήρθε ο υπουργός σπίτι μας, πήρε το φόρημά σου μέσα από την τουλάπα σου και πήγε εκδρομή στη Ζαχάρο? Όχι. Στη Ζαχάρο το φόρεσε. Ανταλλάξατε φορέματα με τον υπουργό? Αχ, σας παρακαλώ, μη με πιέζετε άλλο. Και τι ήθελε? Εμείς πήγαμε στη Ζαχάρο τέλος πάντων για να διαπραγματευτούμε τον εκβιαστή. Η Μόνικα πήγε για weekend με την άλλη την τρελή. Εσύ λες ότι πήγες για Τρισάγιο. Και ο υπουργός για Τρισάγιο πήγε. Τι Τρισάγιο καλέ, αφού ήταν στα μαχαίρια με τον μπαμπά μέχρι να πεθάνει. Αχ, σας παρακαλώ, μη με πιέζετε άλλο. Και τι? Απαιτώ να μου πεις την αλήθεια. Λοιπόν, ναι. Αφού το θέλεις, ναι. Είμαστε εραστές. Τον αγαπώ. Τον αγαπώ. Μαμά! Και τι? Ναι, τον αγαπώ. Αμάν. Μετά από τόσα χρόνια γάμου, ο έρωτας είχε σβήσει μέσα μου. Είχα κουραστεί να ζω στο περιθώριο της καριέρας του Μάκη. Και ήρθε αυτός και μου θύμισε ξανά ότι είμαι κι εγώ γυναίκα. Άναψε τη φλόγα του κορμιού μου. Με ζέστα. Ο Κίμωνας τα έκανε όλα αυτά. Μπράβο Κίμων. Μπράβο Υπουργέ μου. Ναι, γιατί άναψε ξανά μέσα μου το πάθος. Γιατί ναι, είμαι μια γυναίκα με πάθος. Μαμά, τι πράγματα είναι αυτά, σε αυτή την ηλικία? Η γριακόταχη το ζούμε έλεγε εκείνη. Και τι? Με απατούσες? Λοιπόν, ναι. Και τώρα που έμαθες την αλήθεια, είμαι έτοιμη να υποστώ τις συνέπειες. Θα ακολουθήσω τον αγαπημένο μου στον Παούλο. Ναι, θάψε μας μαζί. Αυτό θα κάνω έτοιμη! Μακινή! Θα σε θάψω κάτω από τις τρανταφύλες και σένα κι αυτόν μαζί! Όχι Μάκη, σκέψου την καριέρα σου. Δεν με νοιάζει η καριέρα μου. Σκέψου τότε τη δική μου καριέρα. Και τη δική μου καλέ. Δεν δίνω φράγκο. Σκέψου όλα αυτά που έκτισες τόσα χρόνια, θα τα γκρεμίσεις. Έτσι κι αλλιώς όλα πέφτουν μόνο. Σκέψου όλους τους κόπους σου, τις κομπίνες που έκανες τόσα χρόνια. Όχι, όχι. Πρωτοσέλιδο να γίνουμε. Καλέ, καλέ ανοίξτε το γλυκά να πάρει. Μάκη, τι έχεις? Αχ, Θεέ μου, τι έπαθα. 2 άντρες χάνω σήμερα, ο ένας στο καναπέ και ο άλλος στον Παούλο. Μάκη, αγάπη μου. Το δικό σου είναι. Πού το έχεις? Ναι, παρακαλώ. Ο ίδιος. Εμείς έχουμε να δούμε τον υπουργό από προχθές το απόγευμα. Τι μου λέτε. Τι του λέει? Παρακαλώ να με κρατήσετε ενήμερο. Ναι, και εμείς αν μάθουμε κάτι θα σας ειδοποιήσουμε αμέσως. Χαίρετε. Τι έγινε? Ο Κίμωνας δεν γύρισε χθες το βράδυ στο σπίτι του. Τον ψάχνει η γυναίκα του. Έχει ανακατευτεί και η αστυνομία. Φοβούνται ότι έχει πέσει θύμα τρομοκρατών. Αυτό μας έλειπε τώρα. Είχαμε την τούρτα, μας ήρθε και το κερασί. Ώστε ανακατεύτηκε και η αστυνομία, Αχ, τώρα θα μαζευτούν όλα. Μην τα γλιτώνουμε με τίποτα. Θα γίνει σκάνδαλο. Θα καταστραφεί η καριέρα μου. Και η δική μου. Αυτά που με τόσο κόπο έκτισα τόσα χρόνια θα κρεμιστούν όλα. Γι' αυτό έκανα τόσες κομπίνες, τόσα κόλπα, για να γίνω πρωτοσέλιδο. Και τις ξέρεις τις εφημερίδες, Αν τις ξέρω, λέει. Εργολάβος κερατάς τραυμάτισε μοιχό υπουργό. Η ακόλαστη κοδέσποινα πέτρα του σκανδάλου. Λάγνος υφυπουργός ατσελγούσε επί εγκύου. Σπήρωσαν τη μνήμη του υπουργού Τάγκου. Νύφη των οργείων, η νύφη του εργολάβου. Είναι Πατούσε πράγματα... το φανάρι ο γιος του εργολάβου. Είναι πράγματα αυτά να βγουν στις εφημερίδες. Όχι, δεν μπορώ να αφήσω να σπηλωθεί το όνομα της οικογένειάς μου και του άντρα μου. Δεν μου το επιτρέπουν οι αρχές μου.
Καλέ, τι καταστροφή φαίνεται πάλι. Είναι απλό. Θα ξυπνήσουμε τον Κίμωνα, θα τον ντύσουμε αντρικά, να μην εμφανιστεί και έτσι με το φόρεμα. Και μετά θα τον ξαποστείλουμε. Και τι θα πούμε, συγγνώμη που κατά λάθος σας μπουζουλιάσαμε, κατά λάθος σας τουλουμιάσαμε στο ξύλο και κατά λάθος σας κλείσαμε στον παούλο. Ο Κίμων δεν πρέπει να μάθει τι έγινε. Και δεν πρέπει και να μιλήσει πουθενά. Πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να μην μιλήσει γι' αυτό. Σωστά. Έχετε δίκιο. Αλλά σας παρακαλώ, κάντε μου μια χάρη. Μην τον σκοτώσετε μπροστά μου. Να το σκοτώσουμε, για ποιους μας πέρασες? Α, δεν ξέρω, σας έχει φοβηθεί το μάτι. Για σταθείτε ρε παιδιά, για σταθείτε. Να πάρουμε τα πράγματα αλλιώς, με τη σειρά. Και τι έκανες με τον Κίμωνα στο σπίτι? Έτσι πως ήρθαν τα πράγματα δεν προλάβαμε να κάνουμε και τίποτα. Δεν ρωτάω αυτό ρε, αφού με είδες και μετά. Αφού σε είδα και μετά, του είπα ότι στο σπίτι υπάρχουν τρομοκράτες όπως μου είχες πει. Άρα, ο Κίμωνας πιστεύει ότι το χτυπήσαν τρομοκράτες. Η αστυνομία πιστεύει ότι τον έχουν απαγάγει τρομοκράτες. Αυτό έχει γίνει. Τον έχουν απαγάγει τρομοκράτες. Τι λες καλέ, αφού δεν έχουμε απαγάγει εμείς. Μα εμείς είμαστε οι τρομοκράτες. Σταμάτα Μόνικα, σταμάτα. Γιατί νομίζω έχω βρει τη λύση. Λοιπόν, για να μην μαθευτούν όλα αυτά, για να μην διασυρθούν τα ονόματά μας, μία λύση υπάρχει. Να μην δημιουργήσουμε μία τρομοκρατική ομάδα που θα αναλάβει την ευθύνη της απαγωγής. Εμείς θα τα κάνουμε όλα αυτά. Όχι, ο γείτονας. Καταρχήν, πρέπει να βρούμε ένα όνομα για την οργάνωση. Σωστός. Αυτό είναι εύκολο βρε παιδιά, πανεύκολο. Πώς λέμε, Dolce Gabbana, Μελετόπουλος Δημητριάδης. Σιγά μην βάλουμε και τα τηλέφωνά μας. Καλά. Το όνομα πρέπει να είναι συμβολικό και ηρωικό. Να το πούμε οι 6 κομμάτους. Όχι, η 10 μικρή μίτς. Μα τι λες βρε μαμά? Βρήκα ένα που θα κάνει μεγάλη επιτυχία. Το είχε παίξει και ο Αλέν Ντελόν. Η μαύρη τουλίπα. Όχι, όχι, όχι. Θέλω κάτι που να κάνει μπαμ, θέλω, μπαμ. Μπαμ. Μπαμ! Ναι. Μπαμ κάνει μολότοφ. Ας το πούμε η μαύρη μολότοφ. Μαύρη μολότοφ. Κόκκινη μολότοφ. Όχι, θέλουμε κάτι πιο ουδέτερο. Άσπρη μολότοφ. Πολύ ουδέτερο. Ροζ μολότοφ. Αχ, δεν έχω ξανακούσει μεγαλύτερη βλακή από αυτό. Καλά μωρέ, το χρώμα θα το βρούμε. Δεν θα κολλήσουμε τώρα και στο χρώμα. Καλά. Αμάν. Αμάν, ποιος είναι πάλι? Είμαι γυμνή. Είμαι γυμνή. Μισό λεπτό, είμαι γυμνή. Να βάλω κάτι πάνω μου και έρχομαι. Καλά, εσύ μέσα. Εσύ μέσα. Μέσα από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ. Μέσα κουζίνα. Έτοιμη, έτοιμη. Εντάξει. Έτοιμη, έτοιμη. Πάω να ανοίξω. Παρακαλώ, περάστε. Καλημέρα. Καλημέρα. Με συγχωρείτε, αλλά νόμιζα ότι είστε μόνοι σας, γιατί μου είπατε ότι είστε γυμνοί. Δεν έχουμε εμείς μυστικά μες στην οικογένεια. Μάλιστα. Με συγχωρείτε που ήρθα τόσο πρωί, αλλά είμαι δημοσιογράφος από τη Δημοκρατική Ηχό. Δημοσιογράφος, για μένα ήρθατε. Όχι σήμερα. Σήμερα ήρθα για τον κύριο Υπουργό. Δεν είναι εδώ, δεν είναι εδώ. Το ξέρω ότι δεν είναι εδώ. Τώρα τα λες καλύτερα. Ήρθα να μιλήσω λιγάκι με τον κύριο Υπουργό, γιατί ήταν ο πιο κοντινός του συνεργάτης. Μάλιστα. Υπάρχει, ξέρετε, η υποψία ότι ο κύριος Υπουργός Δημοσίων Έργων έχει πέσει θύμα τρομοκρατικής απαγωγής. Το μάθατε κιόλας. Μα συζητιέται παντού. Και δεν μου λέτε, κύριε Υπουργέ, πότε είδατε για τελευταία φορά τον κύριο Υπουργό? Πριν από λίγο. Θέλω να πω, πριν από λίγο είχαμε την κουβέντα του. Τι καλός άνθρωπος που ήταν. Μάλιστα. Εσείς που τον ζούσατε καθημερινά, μήπως φοβόταν ότι θα πέσει θύμα τρομοκρατικής απαγωγής? Φοβόταν, λέει. Κάθε μέρα μου έλεγε. Απόστολε, αν αύριο δεν έρθω στο γραφείο, θα με έχουν απαγάγει οι τρομοκράτες. Ήταν διορατικός. Ξέρετε αν είχε πάρει απειλητικά τηλεφωνήματα ή μηνύματα? Πολλά. Απαραίτητος καθημερινά του τηλεφωνούσαν τρομοκράτες. Και δεν το κατήγγειλε ποτέ? Ήταν γενναίος, δεν του δίνε σημασία. Σωστά. Μάλιστα. Δεν νομίζω ότι έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Με συγχωρείτε για την ενόχληση. Χαίρετε. Γεια σας, χαίρετε. Πάει και αυτό. Λοιπόν, πάει και αυτό. Να τελειώνουμε την προκήρυξη πριν πλακώσουν κι άλλοι. Μάλιστα. Αμάν, ο Κίμωνας! Ο Κίμωνας! Τι κάνουμε τώρα? Πού είμαι? Πού βρίσκομαι? Μη κουνηθείς, γιατί στην άναψα!
Ποιος είσαι εσύ? Είσαι όμηρος της τρομοκρατικής ομάδας Ροσμολότοφ. Γιατί με πιάσατε, τι έκανα? Σκάσει καπιταλιστικό σκουλίκι! Είμαι καλός άνθρωπος εγώ, δημοκράτης. Σκασμός, δεν σε ρωτήσαμε. Γιατί με πιάσατε, τι έκανα? Κατηγορείσαι ότι καταχάσε το δημόσιο χρήμα και τη δωροδοκίσε από τις εταιρείες κατασκευών. Δεν φταίω εγώ, αυτοί οι απατεώνες. Ο Μελετόπουλος και ο Δημητριάδης μου τα δίνουνε. Ώστε είναι ο Πατεώνας και ο Μελετόπουλος. Άλλο να στο λέω κορίτσι μου, κι άλλο να το ζήσεις. Μου έχει ρίξει δίπλα και αυτή τη λέρα του Πατζανάκη του Δημητριάδη. Με λέει λέρα! Αυτός είναι ο πιο μεγάλος κομπιναδόρος. Το Δημητριάδη να πιάσετε και θα κάνετε καλό στην κοινωνία. Δεν θα μας πεις εσύ ποιον θα πιάσουμε και ποιον δεν θα πιάσουμε, ξεπουλημένε πολιτικάντε. Όλοι οι πολιτικοί τα ίδια λέτε. Τώρα θα πληρώσεις για όλους. Γιατί εγώ και όχι αυτοί που τα μασάνε, ο Δημητριάδης και το σόι του. Μασάτε τώρα, τι σου φταίει! Εσείς δεν τους ξέρετε. Είναι όλοι πάρ' τον ένα και χτύπα τον άλλο. Για να σου δώσω να καταλάβεις. Αυτός ο Δημητριάδης έχει μια γυναίκα ηλίθια που νομίζω ότι είναι ηθοποιός. Γιατί δεν είναι! Ένα ογκούρι όρθιο είναι. Τι σου έκανε καλή η γυναίκα και την βρίζεις! Εμένα τι να μου κάνει? Στον άντρα της κάνει, που τον αναγκάζει να κλέβει για να της ανεβάζει έργα στο θέατρο. Σκοτώστε! Θα το σκοτώσω! Κράταμε, θα το σκοτώσω! Γι' αυτό κλέβει, για τη γυναίκα του. Όχι γι' αυτό μόνο. Ξέρεις πόσα του τρώνε οι γκόμενες? Γιατί πόσες έχει? Α, κορίτσι μου, είναι έκφυλο το σόι. Για να σου δώσω να καταλάβεις, η κουνιάδα του, η γυναίκα του Μελετόπουλου, σε αυτή την ηλικία μου ορίστηκε κανονικά. Καλέ, γιατί το χτυπήσατε? Θα μας έλεγε κι άλλα. Αρκετά μας έθαψε. Φαντάσου να τον πιάναν πραγματική τρομοκράτης, τι θα έλεγε. Μωρέ, καλά του έκανα. Ακούς εκεί, του ρίχτηκα, του γεροπισμπίκι. Και σιγά τον κόμενο δηλαδή. Αυτός με κυνηγούσε και δεν μ' άφηνε σε ησυχία. Έπρεπε να τον είχε σκοτώσει. Όχι και να με πει αγκούρι όρθιο. Κανένας δεν μου το έχει πει κατάμουτρα. Όλοι το λένε πίσω από την πλάτη σου γι' αυτό. Άντε πάλι. Είμαι γυμνή. Είμαι γυμνή να βάλω κάτι πάνω μου και έρχομαι. Εσύ θα πας μέσα. Μέσα. Έτοιμη. Έτοιμη. Δεν ήταν κανείς. Βρήκα μόνο αυτόν εδώ το φάκελο. Για να δω. Δεν το πιστεύω. Οι ίδιες φωτογραφίες. Έχει και ένα σημείωμα μέσα. Αν την Τετάρτη το βράδυ δεν φέρεις 1.000.000, αυτές οι φωτογραφίες θα δημοσιευτούν σε όλες τις εφημερίδες. Τα λεφτά θα τα φέρεις στο παλιό εργοστάσιο Πάγου, στο 15ο χιλιόμετρο Αθηνών Λαμίας. Έχει και σχεδιάγραμμα ο άτιμος. Μην έρθεις με φίλους, γιατί θα χάσεις. Ένας φίλος. Γιάννη! Σας ορκίζομαι, δεν της έστειλα εγώ. Τότε ποιος της έστειλε? Ο οποιοσδήποτε. Ο detective, ο δημοσιογράφος, όλοι. Από τόσα χέρια πέρασαν οι φωτογραφίες μέχρι να έρθουν στα δικά σου. Τουλάχιστον αυτός μας συμφέρει καλύτερα. Ζητάει πολύ λιγότερο. Μάκη, πρέπει να βρούμε τα λεφτά. Θα στίχευεσαι βέβαια. Και τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε στο εργοστάσιο πιο μπροστά, θα κρυφτούμε και θα περιμένουμε και μόλις εμφανιστεί ο εκβιαστής. Αποκλείται να πετύχει. Τι λες ρε, τώρα που πήραμε το κολλάι. Μετά από ό,τι πέρασα στη Ζαχάρο, όχι. Τα φτιάρια μην ξεχάσουμε. Και λινάτσες να πάρουμε να τον κουκουλώσουμε. Αγάπη μου, σκέψατε αυτό που έγινε στη Ζαχάρο. Ήτανε μια πρόβα. Μια πρόβα τζενεράλ. Και τώρα τι κάνουμε? Τώρα αρχίζει η κανονική παράσταση. Η παράσταση Ρος